Η εποχή μας βρίσκεται μπροστά στις μεγαλύτερες προκλήσεις του αιώνα. Αφενός, οι αλλαγές που επιφέρει η εξέλιξη της τεχνολογίας είναι ραγδαίες λόγω της τέταρτης βιομηχανικής επανάστασης και απαιτεί να προσαρμοστούμε ταχύτατα. Αφετέρου, η κρίση που έχει επιφέρει η πανδημία απαιτεί να τολμήσουμε για να προχωρήσουμε. Οι επιχειρήσεις είναι αυτές που αποτελούν το οικονομικό γίγνεσθε. Είναι το παραγωγικό εξελίξιμο κύτταρο της κοινωνίας που στις αντικσοότητες προσπαθεί να προσαρμοστεί σε νέα δεδομένα και στις νέες συνθήκες. Αυτό είναι και το στίχημα για την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας. Να αναδείξει, να στηρίξει με κάθε τρόπο και μέσο το επιχειρήν της Δυτικής Ελλάδας. Πάντα μέσα από μια κρίση αναδεικνύονται νέες ευκαιρίες, ιδέες και εργαλεία. Για παράδειγμα, οι πλατφόρμες θα πρέπει να αποτελέσουν κομμάτι της εργασίας μας, μέσω των οποίων θα πορεύεται πλέον το μεγαλύτερο κομμάτι του εμπορίου, των συναλλαγών και επαγγελματικών επαφών μας. Το φυσικό αέριο επίσης είναι φιλικό προς το περιβάλλον και διοχετεύεται ήδη σε αυθονία με κεντρικούς αγωγούς σε όλη την επικράτεια. Δεν υπάρχει καμιά δικαιολογία πλέον για την μη ανάπτυξη ευρύτατων δικτύων σε όλη τη χώρα, ειδικά σε όλες τις βιομηχανικές περιοχές, αλλά και στις μεταφορές, στα λεωφορεία, στα πλοία, στα αυτοκίνητα, σε οποιαδήποτε μορφή. Παράλληλα, η δυναμική επανεκκίνηση του πρωτογενούς τομέα είναι η προτεραιότητά μας, καθώς έχει τόσα πολλά να δώσει στην κοινωνία. Δεν θα πρέπει όμως να ξεχνάμε ότι το μυστικό για επίτευξη υψηλών αποδόσεων και ίσως ένα από τα κλειδιά εξόδου από την κρίση, σε συλλογικό επιχειρηματικό επίπεδο, είναι να καλλιεργηθεί μια νέα αξιόλογη επιχειρηματική κουλτούρα. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε καινοτόμες λύσεις με κοινό όραμα, ώστε σε σύντομο χρονικό διάστημα να έχουμε δημιουργήσει μια περιφέρεια ανταγωνιστική. Τώρα είναι η ευκαιρία και η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας θα επενδύσει στους νέους ανθρώπους. Γεια σας, είμαι ο Δημοσθένης Πολύζος, είμαι καθηγητής του Τμήματος Μηχανολόγων και Αεροναυπηγών του Πανεπιστημίου Πατρών και αντιπρίτανης έρευνας και ανάπτυξης του ίδιου Πανεπιστημίου. Χαίρομαι ιδιαίτερα που συμμετέχω στην πρωτοβουλία αυτή του Startup Greece Week και θα μου δοθεί έτσι η ευκαιρία εν συντομία να σας πω το τι κάνει το Πανεπιστήμιο Πατρών προς την κατεύθυνση της ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας. Αρχικά, σε συνεργασία με το Επιμελητήριο Αχαΐας και αργότερα με την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, ξεκινήσαμε την ιδέα του Patras IQ, μιας έκθεσης που σκοπό είχε να φέρει κοντά ερευνητές με ώριμες καινοτόμες ιδέες και ανθρώπους του παραγωγικού τομέα, οι οποίοι ήταν πρόθυμοι να επενδύσουν και να επωφεληθούν από τις ιδέες αυτές. Στη συνέχεια, η ιδέα αυτή μεγάλωσε, ενισχύθηκε από το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, επίσης από δύο Υπουργεία, το Υπουργείο Παιδείας και το Υπουργείο Ανάπτυξης, από συνεργάτες όπως τα τρία Ινστιτούτα της περιοχής, το Ινστιτούτο Χημικής Μηχανικής, Βιομηχανικών Συστημάτων και Τεχνολογίας Υπολογιστών, το Επιστημονικό Πάρκο της Πάτρας και το Σύνδεσμο Βιομηχάνων Πελοποννήσου και Δυτικής Ελλάδος. Έτσι λοιπόν έχει μεγαλώσει πλέον το Patras IQ, Patras Innovation Quest, και ο στόχος παραμένει ότι πρέπει πάση θυσία να έρθουν κοντά οι ερευνητές με τον παραγωγικό τομέα, αλλά και ο παραγωγικός τομέας πρέπει να έρθει κοντά με το Πανεπιστήμιο, ώστε να έχει προϊόντα ανταγωνιστικά και με διάρκεια. Επίσης, το Πανεπιστήμιο Πατρών δημιούργησε το τμήμα έρευνας, καινοτομίας και επιχειρηματικότητας. Έδωσε έμφαση να εμφανιστεί το όνομα επιχειρηματικότητας σε αυτό το τμήμα. Είναι ουσιαστικά ένα τμήμα μεταφοράς τεχνογνωσίας. Και σε αυτό το τμήμα και σε συνεργασία με το POS for Work, με τον κύριο Κοσκινά, φτιάξαμε μία θερμοκοιτίδα, ώστε τα νέα παιδιά, οι ερευνητές, να μπορούν κάπου να προσφύγουν για να δουν τι μπορούν να κάνουν με τις ιδέες τους. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θεσπίσαμε αυτόν τον χρόνο, είναι το Restartup Patras, και ελπίζουμε ότι μέσα από αυτό το πρόγραμμα θα έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα και θα δημιουργηθούν πάρα πολλές, θα λέγαμε, πρωτοβουλίες, επιχειρηματικές πρωτοβουλίες, με ιδέες οι οποίες βγαίνουν μέσα από το Πανεπιστήμιο Πατρών. Επίσης, για την ανάπτυξη της επιχειρηματικής κουλτούρας στο Πανεπιστήμιο έχουμε θεσπίσει τα βιομηχανικά διδακτορικά, τα οποία θα προκηρυχθούν προς το τέλος τώρα του Μαΐου. Είναι μια πρωτοβουλία η οποία πρέπει, με αυτή την πρωτοβουλία θέλουμε να πείσουμε τους μεν
ερευνητές μας ότι πρέπει να πάνε προς τον παραγωγικό τομέα και να δείξουν τι μπορούν να κάνουν με τις γνώσεις τους και τις ιδέες τους, και ο παραγωγικός τομέας πρέπει να έρθει οπωσδήποτε προς τους ερευνητές και να καταλάβει ότι και η βασική έρευνα είναι απαραίτητη ώστε να υπάρξει εφαρμοσμένη. Έτσι λοιπόν, μέσα από αυτά τα διδακτορικά πιστεύουμε ότι οι ερευνητές επιτέλους θα δουν το τι βγαίνει από αυτό το οποίο παράγουν καθημερινά στο πανεπιστήμιο, και όλοι οι επενδυτές θα δουν γιατί σπουδάζουν τέλος πάντων τα παιδιά τους. Θέλω να πιστεύω ότι όλα αυτά θα οδηγήσουν σε κάτι καινούριο για την Ελλάδα, που μετά αυτή τη συμφορά του κοροναϊού που μας έχει βρει, επειδή όμως είναι κάτι το οποίο έχει βρει όλο τον κόσμο, πιστεύω ότι αν ενώσουμε τις δυνάμεις μας θα μπορέσει η Ελλάδα να κερδίσει μια pole position, ακόμη θα μπορούσα να πω, για μια καινούργια εκκίνηση στην οποία θα ξεκινήσουν καινούργιες μέρες με πιο εύρωστη οικονομία και με μια οικονομία η οποία θα αντέχει στις απότομες μεταβολές οι οποίες μας είχαν τυραννίσει τόσο πολύ στο παρελθόν. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία σε αυτό το οποίο κάνετε και ελπίζω να κερδίσουμε καινούργιες και πραγματικά να έχουμε σημαντικές επιτυχίες στον τομέα της επιχειρηματικότητας, αν θέλουμε τα παιδιά μας να παραμείνουν σε αυτή τη χώρα. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Κάποιοι από εσάς ήταν ήδη στο προηγούμενο πάνελ με την επιλογή είτε το Startups on Air είτε κάποιο άλλο session του Startup Greece Week. Είναι μεγάλη μας χαρά να είναι η Πάτρα μία από τις 10 πόλεις η οποία αγκαλιάζει αυτή την πρωτοβουλία, την Πανελλαδική Εβδομάδα Νεοφυούς Επιχειρηματικότητας. Θέλαμε πραγματικά να αναδείξουμε την περιοχή μας. Θέλαμε πραγματικά να δείξουμε ότι το οικοσύστημα της Πάτρας έχει μία πάρα πολύ μεγάλη δυναμική. Πάρα πολλοί άνθρωποι συνεχώς ασχολούνται επαγγελματικά και όχι για χόμπι με τον χώρο. Ιστορίες επιτυχίας, πολλές από αυτές έχουμε σε αυτό το πάνελ που θα παρουσιάσουμε τώρα, αλλά και πριν από λίγες ώρες, πριν από βασικά 2 ώρες, όλους τους οργανισμούς που υποστηρίζουν την νεοφυή επιχειρηματικότητα αγκαλιάζουν αυτή την πρωτοβουλία, αγκαλιάζουν όλες τις πόλεις που θέλουν να αναπτύξουν τα δικά τους οικοσυστήματα. Πιστεύω πραγματικά και νομίζω ότι συμφωνούν όλοι οι καλεσμένοι μας ότι η Πάτρα έχει μια ιδιαίτερη δυναμική σε σχέση με τις άλλες πόλεις και πραγματικά είναι κάτι το οποίο μας νοιάζει πάρα πολύ σαν ελληνικό οικοσύστημα να μπορέσουμε να κάνουμε πάρα πολλά βήματα, να αναπτύξουμε την επιχειρηματική κουλτούρα και να μπορέσουμε να κάνουμε πραγματικά πολύ ωραία βήματα. Είμαι ο Νάσος Κοσκινάς, είμαι από το Post for Work, κόμβος καινοτομίας και επιχειρηματικότητας της Πάτρας. Συμμετέχουμε με χαρά, είμαι συνδιοργανωτής για την Πάτρα του Startup Greece Week. Έχουμε ένα σύνολο δράσεων. Αυτή τη στιγμή τρέχουμε τον τρίτο μας κύκλο με το Πανεπιστήμιο Πατρών. Πριν λίγο απέφθινε χαιρετισμό ο κύριος Πολύζος. Με χαρά συνεργαζόμαστε για να αναδείξουμε και την επιχειρηματικότητα μέσα στα πανεπιστήμια. Μαζί με άλλα προγράμματα τόσο για Smart Cities όσο και για το Creative Industries αναπτύσσουμε δράσεις που βοηθάμε ομάδες και πραγματικά στόχος μας νομίζω όλων είναι το οικοσύστημά μας να αναπτυχθεί όσο το δυνατόν περισσότερο. Συντονίζει ο Γιώργος Γηγής από την ομάδα του Post for Work. Γιώργο, νομίζω ο λόγος σε σένα. Καλησπέρα και από εμένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε ως Post for Work σε αυτή τη δράση και είμαστε co-organizers στο Startup Greece Week. Και με ένα συγχαρητήρια οφείλουμε να ξεκινήσουμε το πάνελ αυτό. Συγχαρητήρια στην ομάδα του Startup Greece Week που έχουν κάνει μια υπέροχη δουλειά και έχουν συντονίσει όλη αυτή την τεράστια προσπάθεια. Σήμερα έχουμε 4 εκπροσώπους από 3 διαφορετικούς κλάδους των εταιριών, του Πανεπιστημίου και του τύπου, της ενημέρωσης. Και θα θέλαμε, χωρίς να χρονοτριβούμε άλλο, να περάσουμε στο να τους γνωρίσουμε έναν. Θα ξεκινήσουμε από τον κύριο Σπύρο Συρμακέση, που είναι από το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Και παρακαλώ, πείτε μας ποιος είστε, από πού είστε. Ένα μότο το οποίο καλύπτει το mindset το οποίο διαθέτετε και πώς πίνετε τον καφέ σας.
Ωραία. Καλησπέρα σε όλους. Χαίρομαι που σας βλέπω ξανά. Με τους περισσότερους γνωριζόμαστε. Πραγματικά αξίζουν συγχαρητήρια στο Startup Greece για την εβδομάδα αυτή που διοργανώνεται. Παρακολούθησα σχεδόν τις περισσότερες από τις συνδέσεις και ήταν εκπληκτικό το αποτέλεσμα, τόσο αισθητικά όσο και σε επίπεδο περιεχομένου. Εγώ είμαι ο Σπύρος Συρμακέσης. Το background μου είναι μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών. Είμαι καθηγητής στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών στη Σχολή Μηχανικών του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου που βρίσκεται στην Πάτρα. Είμαι και διευθυντής του Εργαστηρίου Ηλεκτρονικής Επιχειρηματικότητας και Σχεδιασμού Αλληλεπίδρασης και τα τελευταία χρόνια δουλεύω αρκετά πάνω στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας, έχοντας βγάλει από μέσα, αναδεικνύοντας το DNA μου που έχει να κάνει την επιχειρηματικότητα, γιατί όπως έχω πει πολλές φορές, το βασικό μου, αν θέλετε, η βασική μου εκπαίδευση ήταν ότι ήμουν γιος εμπόρου. Επομένως, από εκεί έχω ξεκινήσει να αρχίσω να προσπαθώ να φτιάχνω πράγματα, να πουλάω πράγματα, να βγάζω κέρδος. Ο καφές μου είναι το espresso macchiato. Αγαπώ πάρα πολύ την Ιταλία και τα προϊόντα του. Και το βασικό μου μότο σε ό,τι κάνω είναι το εξής. Sky is the limit. Αυτό είναι το βασικό πράγμα. Όλοι οι στόχοι που βάζω πάντοτε είναι πάρα πολύ υψηλοί. Γι' αυτό το λόγο αποτυχάνω σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Αλλά επειδή πάντως στόχος μου είναι ο ουρανός, συνεχίζω να προσπαθώ. Βασικό συστατικό της επιτυχίας είναι η αποτυχία. Επομένως, είναι πολύ καλό μότο. Και πάμε στον κύριο Σπυρίδων Κοτσαλίδη, ο οποίος είναι από την εταιρεία TPL στην Πάτρα και έχετε τις ίδιες ερωτήσεις. Θα ήθελα και εγώ να καλησπερίσω με τη σειρά μου όλους, να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Εγώ εκπροσωπώ τον κλάδο του εμπορίου. Είμαστε από το 2006 στην Πάτρα, δραστηριοποιούμαστε στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Ξεκινήσαμε κι εμείς ως startup. Τότε, βέβαια, το startup ήταν κάτι πολύ νέο για όλους. Δεν ξέραμε ούτε εμείς ότι ήμασταν startup, η αλήθεια είναι τότε. Η προσπάθεια έγινε πολύ απλά γιατί υπήρξε μια ανάγκη να επιστρέψουμε στη γενέτρια πόλη. Ασχοληθήκαμε από πολύ νωρίς με το ηλεκτρονικό εμπόριο. Πλέον η εταιρεία είναι κατά 90% εξωστρεφής. Όλα τα πράγματα έρχονται στην Πάτρα, αποθηκεύονται εδώ και έπειτα τα στέλνουμε σε 80 χώρες. Απασχολούμε αυτή τη στιγμή περίπου 17 άτομα. Δραστηριοποιούμαστε πλέον σε 4 κλάδους, όπως είναι τα auto parts, το fashion, cosmetics, electronics, σε διάφορους κλάδους. Η εταιρεία έχει αναπτύξει μια πλατφόρμα που έχει αρχίσει να αποκτά και ένα επενδυτικό ενδιαφέρον για διάφορους οργανισμούς. Όσον αφορά το τι καφέ πίνουμε, συνήθως πίνουμε ειδικά αυτή την περίοδο ό,τι μας φέρουν. Το μότο μας είναι απλό, είναι το Fly Low Hit Hard. Είναι ένα μότο που το έχουμε υιοθετήσει και σαν νοοτροπία αλλά και σαν τρόπο ζωής. Καλό είναι, ειδικά όταν έχεις να ανταγωνιστείς ανθρώπους και εταιρείες από το εξωτερικό, να έχεις επίγνωση της κατάστασης, να ξέρεις πού βρίσκεσαι, να έχεις ένα situational awareness, έτσι ώστε να προσπαθείς συνεχώς να βελτιώσεις τις εσωτερικές σου διαδικασίες, να προσπαθείς να γίνεις ανταγωνιστικός, να μπορέσεις να σταθείς απέναντι σε πολύ μεγάλους παίκτες. Και νομίζω ότι πραγματικά αυτό το μότο από όταν ήρθε στη ζωή μας, τέλος πάντων, μας έχει συντροφεύσει αρκετά καλά και μας βοηθάει να κρατάμε επαφή με την πραγματικότητα που ζούμε και σαν χώρα, αλλά και πια σαν γενικότερη κοινωνία. Αυτά από μένα. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε σε μια εταιρεία που έχει στηρίξει πάρα πολύ τους φοιτητές τόσο της Πάτρας όσο και γενικότερα της Ελλάδος, γιατί ως γνωστόν φοιτητές έχουμε ως αγαπημένες μας εφαρμογές το delivery. Επομένως, ο κύριος Νίκος Ιωάννου θα μας συστηθεί. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς είμαστε μια εταιρεία η οποία ξεκίνησε από την Πάτρα το 2006. Η αλήθεια είναι ότι, όπως είπε και ο Σπυρίδων πριν, δεν είχε οριστεί η έννοια του startup τότε, οπότε είχαμε κάνει μια startup
έτσι ας το πούμε, χωρίς να έχει οριστεί ο όρος. Το δικό μου το background είναι λίγο διαφορετικό, είναι φυσικός. Έκανα το μεταπτυχιακό μου στο Πανεπιστήμιο Πατρών και το διδακτορικό μου στο ΚΕΦΕ Δημόκριτος. Παράλληλα με το διδακτορική μου διατριβή, τότε στήσαμε το patrasdelivery.gr, τότε ξεκινώντας από την Πάτρα, έτσι σε μια πρωτόγονη, ας το πούμε, κατάσταση και τεχνολογία, το οποίο στην πορεία εξελίχθηκε στο πανελλαδικό σήμερα delivery.gr. Θα πούμε και λεπτομέρειες ίσως στη συνέχεια. Το δικό μου το μότο είναι το Think Different, δηλαδή πρέπει να σκεφτόμαστε διαφορετικά, και ο καφές που πίνω είναι διτός. Στο σπίτι πίνω ζεστό διπλό εσπρέσο και στο γραφείο πίνω φρέντο εσπρέσο. Εξαιρετικά, οπότε είδαμε το κομμάτι της πανεπιστημιακής κοινότητας, το κομμάτι των εταιριών και θα κλείσουμε τον κύκλο γνωριμιών με το κομμάτι της ενημέρωσης και τον κύριο Διονύση Μίλεση. Καλησπέρα, είμαι ο Διονύσης και είμαι καλά. Χαίρομαι που βρίσκομαι μαζί σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και αυτό που θέλω να πω είναι ότι είμαι ο Διονύσης ο Μίλεσης. Έχω ξεκινήσει την ακαδημαϊκή μου καριέρα, μάλλον τις σπουδές μου, στον κλάδο των πολιτικών επιστημών, αλλά κάποια στιγμή με κέντρισε το κομμάτι των επιχειρήσεων, γι' αυτό προχώρησα σε ένα μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων. Έχω ένα επαγγελματικό υπόβαθρο περίπου 20 χρόνων πάνω στο business consulting και το 2014 μου έγινε μια πρόταση να ξεκινήσω ένα ταξίδι. Ένα ταξίδι που δεν ήξερα που θα με οδηγήσει, ένα ταξίδι που δεν ήξερα που θα καταλήξει. Αυτό το ταξίδι ήταν να ξεκινήσουμε το περιφερειακό τηλεοπτικό σταθμό Ionian. Στην αρχή της περιφερειακής τηλεόρασης θεωρούμε τον εαυτό μας ένα είδος startup, γιατί περιφερειακή τηλεόραση δεν υπήρχε πιο πριν, υπήρχαν οι παραδοσιακές τοπικές τηλεοράσεις και έπρεπε να ξεκινήσουμε από ένα πολύ μικρό μέρος, περίπου 40.000 κατοίκων, να ανοίξουμε τα φτερά μας και να απευθυνθούμε σε ένα τηλεοπτικό κοινό περίπου 1,5 εκατομμυρίου. Ρίσκο μεγάλο, πρόκληση μεγάλη. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή με έδρα την Πάτρα, σε μια περιφερειακή τηλεοπτική ζώνη που εκτείνεται σε όλη την Πελοπόννησο, την Νότιο Στερεά και τον Νότιο Ιόνιο, έχουμε καταφέρει να δείξουμε ότι η καλή περιφερειακή τηλεόραση είναι κάτι που η εποχή μας τη ζητά. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι σε αυτό το καράβι και το μέλλον θεωρώ ότι θα είναι ακόμα καλύτερο παρά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, όπως είναι και αυτό της σημερινής εποχής. Ο καφές μου είναι λίγο, θα έλεγα, πολύ εξειδικευμένος. Διπλό καπουτσίνο με μία μαύρη και σοκολάτα. Χειμώνα καλοκαίρι. Δεν αλλάζω συνήθεια στον καφέ, είτε έχει παγετώνα έξω, είτε έχει καύσωνα. Χειμώνα καλοκαίρι σταθερός στις επάρξεις. Και το μότο μου είναι το μότο που έχω περάσει σε όλη την ομάδα του Ionian. Εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Όσο προσπαθούμε, τόσο καλύτεροι θα γινόμαστε. Υπέροχα μότο, υπέροχοι καφέδες και υπέροχοι συνεργάτες. Να ξεκινήσουμε τώρα το κομμάτι των ερωτήσεων, γιατί αυτό είναι το σημαντικότερο κομμάτι του πάνελ, που θα μας πείτε τη γνώμη σας, τις εμπειρίες σας και θα μοιραστείτε με όλο το κοινό του Startup Greece Week τι συμβαίνει στην Πάτρα και με ποιο τρόπο φροντίζουμε για ένα καλύτερο αύριο από άψη καινοτομίας και επιχειρηματικότητας. Να ξεκινήσουμε με την ερώτηση κατά πόσο και με ποιους τρόπους έχει βοηθήσει ο οργανισμός σας, το Πανεπιστήμιο, η εταιρεία, το θέμα της επιχειρηματικότητας στην Πάτρα. Με ποιους τρόπους προάγεται τους νέους στο να κάνουν το επόμενο βήμα στο επιχειρηματικό τους σχέδιο, στην επαγγελματική τους δραστηριότητα. Τι κάνουμε για τους νέους. Να ξεκινήσουμε με τον Σπύρο Συρμακέση για να ακούσουμε ποια είναι η πανεπιστημιακή άποψη, γιατί οι φοιτητές ξεκινάνε πάντα από το πανεπιστήμιο και είναι το πρώτο βήμα για να ξεκινήσουν μια επιτυχημένη καριέρα. Ωραία. Γενικά στην Πάτρα γνωρίζουμε όλοι και φαντάζομαι και ο κόσμος θα πρέπει να το συνειδητοποιήσει ακόμη περισσότερο ότι υπάρχει έντονη η έννοια της επιχειρηματικότητας και της καινοτομίας. Έτσι, υπάρχει πραγματικά ένα πολύ ιδανικό ακαδημαϊκό περιβάλλον με 3 πανεπιστήμια,
με αρκετά Ινστιτούτα, με αρκετές εταιρείες και ένα πολύ καλό οικοσύστημα που, όπως έχω πει πολλές φορές, οι άνθρωποι μιλάνε μεταξύ τους και για μένα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, στο κομμάτι του πανεπιστημίου, για μένα είναι πολύ σημαντικό ότι πρέπει να υπάρχει, και αυτό υπάρχει στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, γιατί θα μιλήσω λιγάκι περισσότερο, η έννοια της καλλιέργειας της επιχειρηματικής κουλτούρας στους φοιτητές. Για να είμαι πιο ακριβής, ο στόχος ο δικός μας σαν Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου είναι να πετύχουμε 3 πράγματα. Την εξοικείωση των νέων επιστημόνων, φοιτητών ή μεταπτυχιακών, με ό,τι έχει να κάνει με επιχειρηματική σκέψη και δράση. Ο δεύτερος στόχος είναι να δικτυώσουμε αυτή τη σκέψη και να τη συνδέσουμε με την παραγωγική γνώση και με τον επιχειρηματικό κόσμο, με τη βιομηχανία και τις επιχειρήσεις. Και το τρίτο είναι να καταφέρουμε να αξιοποιήσουμε αυτή την έρευνα και την τεχνολογία που παράγεται και την ερευνητική γνώση, αλλά κατευθείαν να βγει στην παραγωγή. Αυτοί είναι οι τρεις βασικοί άξονες που έχουμε. Στο πρώτο κομμάτι που έχει να κάνει με την εξοικείωση των νέων επιστημόνων, εμείς, τουλάχιστον και σαν τμήμα και σαν πανεπιστήμιο, έχουμε μαθήματα σε προπτυχιακό επίπεδο. Έχουμε στο πρόγραμμα σπουδών μας, στο κομμάτι των κατευθύνσεων, το μάθημα της ηλεκτρονικής επιχειρηματικότητας, όπου οι φοιτητές μας αρχίζουν σε προπτυχιακό επίπεδο να διδάσκονται τι σημαίνει επιχειρηματικότητα και τι σημαίνει ηλεκτρονική επιχειρηματικότητα. Δίνοντας μεγάλη έμφαση στις αποτυχημένες προσπάθειες της ηλεκτρονικής επιχειρηματικότητας ή δίνοντας την πληροφόρηση πώς αυτοί οι μεγάλοι επιχειρηματίες φτάσαν να γίνουν μεγάλοι επιχειρηματίες από πράγματα που ήταν τυχαία, αλλά είχαν ένα βασικό χαρακτηριστικό. Το πάθος, την πίστη και την επιμονή να καταφέρουν να κάνουν πράγματα. Το ίδιο κάνουμε και σε μεταπτυχιακό επίπεδο, όπου σε αντίστοιχο μεταπτυχιακό που έχουμε, διδάσκουμε το μάθημα της τεχνολογικής επιχειρηματικότητας, δίνοντας λιγάκι μεγαλύτερο βάρος, περισσότερο στο κομμάτι της τεχνολογίας και της καινοτομίας, καθώς απευθυνόμαστε σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Παράλληλα, στον ίδιο άξονα που έχει να κάνει με την εξοικείωση, με την επιχειρηματική σκέψη και τη δράση, έχουμε φτιάξει διάφορες ομάδες φοιτητών. Η τελευταία ομάδα που έχουμε φτιάξει, και θα την αναφέρω γιατί έχει σημασία, γιατί η Πάτρα δραστηριοποιείται και σε αυτό το κομμάτι, την ονομάζουμε Digital Inspiration. Είναι μια ομάδα από φοιτητές, οι οποίοι ασχολούνται με αυτό που ονομάζουμε ψηφιακή τέχνη. Όπου σαν ψηφιακή τέχνη εμείς έχουμε βάλει μέσα τα πάντα. Έτσι, από την επεξεργασία εικόνας, από την επεξεργασία ήχου, από το gaming, από τη φωτογραφία, από την μουσική. Έχουμε φτιάξει δηλαδή μια ομάδα στην οποία προσπαθούμε να βάλουμε μέσα, να συγκλίνουν όλες οι τεχνολογίες. Και βάζοντας εμείς το τεχνολογικό background, έχουμε ανοίξει ένα κάλεσμα προς άλλα τμήματα και προς άλλα πανεπιστήμια, ώστε να πάρουμε ανθρώπους που θα μπορούσαμε με την τεχνολογία να τους ενισχύσουμε την έννοια των τεχνών και της ψηφιακής τέχνης. Η πολιτιστική βιομηχανία στην Πάτρα έχει πάρα πολύ μεγάλη άνθηση, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ μεγάλη προοπτική και σκεφτήκαμε για τα επόμενα 4 με 5 χρόνια να επενδύσουμε και στους φοιτητές σε αυτό το κομμάτι. Στο δεύτερο άξονα που έχει να κάνει με τη δικτύωση και τη σύνδεση με την παραγωγή γνώσης, έχουμε διάφορους στρατηγικούς εταίρους. Θα μιλήσω για τον τελευταίο μας στρατηγικό εταίρο, που είναι ο ΣΕΒ Δυτικής Ελλάδος και Πελοποννήσου, με τον οποίο έχουμε υπογράψει ένα μνημόνιο συνεργασίας. Θα αφαιρέσω την λέξη μνημόνιο, γιατί αρχίζει και έχει πάντα κακό όνομα. Υπογράψαμε μια προγραμματική συμφωνία, έτσι που ακούγεται πιο ωραίο, που έχει να κάνει με τη μεταφορά γνώσης από τη βιομηχανία προς το πανεπιστήμιο. Γιατί σε αντίθεση με αυτό που πολλές φορές έχουμε ακούσει, οι πανεπιστημιακοί δεν τα ξέρουν όλα. Έτσι, και τα λέω στα πράγματα λίγο ομά, ενδεχομένως ξέρουν πολύ λίγα σε αυτά που συμβαίνουν στη βιομηχανία. Έτσι, από τη βιομηχανία θέλουμε να φέρουμε προβλήματα μέσα στον εργαστηριακό χώρο, προσπαθώντας έτσι να κεντρήσουμε όλους τους πανεπιστημιακούς να βγάλουν την έρευνα που έχουν έξω. Δηλαδή, λειτουργούμε ανάποδα. Φέρνουμε αυτούς που πραγματικά χρειάζονται το αποτέλεσμα και να πούν πόσο πολύ το χρειάζονται, να δώσουν τη γνώση, να κατεβάσουν τη μύτη σε όλους εμάς τους πανεπιστημιακούς και να βγάλουμε applied research, να βγάλουμε αποτελέσματα που χρειάζεται η βιομηχανία. Εκεί έχουμε ένα πλούτο από δράσεις που σχετίζονται από δράσεις ενημέρωσης, κατάρτισης, ανταλλαγής απόψεων ή και την δυνατότητα στη συνέχεια να γίνουν κοινά χρηματοδοτικά έργα, τόσο από ιδίους πόρους του Πανεπιστημίου και της βιομηχανίας, είτε από συγχρηματοδοτούμενα προγράμματα. Και το τελευταίο κομμάτι που έχει να κάνει με την αξιοποίηση της έρευνας και της τεχνολογίας και της ερευνητικής δράσης η οποία παράγεται.
Έχουμε, σε συνεργασία με το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, έχουμε φτιάξει ένα επιχειρηματικό διαγωνισμό, το ονομάζουμε Ανοιχτοί Επιχειρηματικοί Ορίζοντες, όπου σε διάφορες θεματικές ενότητες υπάρχει μάλλον ένα τεχνικό ζήτημα στη σύνδεση. Οπότε το τελευταίο δεν το ακούσαμε καλά, το χάσαμε λόγω τεχνικής σύνδεσης. Μάλλον κόλλησε, επομένως μέχρι να επανέλθει η εικόνα, να προχωρήσουμε στο κομμάτι που είπαμε πριν. Τώρα καλή. Νομίζω επέστρεψε. Όχι, δεν επέστρεψε. Μέχρι να επιστρέψει, να περάσουμε στον Σπύρο τον Κοτσαλίδη για να δούμε το κομμάτι το πιο startup, με ποιον τρόπο έφερε η TPL την καινοτομία στην πόλη της Πάτρας με το δικό της ξεχωριστό τρόπο και πού στηρίζεται η δραστηριότητα την οποία έχει αυτή τη στιγμή. Να μην ξεχάσουμε να αναφέρουμε κιόλας ότι την περίοδο της καραντίνας όλο το κομμάτι των logistics και των μεταφορών ήταν κομβικό για την αλυσίδα της παραγωγής. Επομένως, έχει πολύ ενδιαφέρον να ακούσουμε με ποιο τρόπο καταφέρετε να συνεισφέρετε σε όλο αυτό το κομμάτι. Η αλήθεια είναι ότι η καραντίνα για μας ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Γενικά όλο αυτό που συνέβη αυτές τις μέρες, διότι ζούμε μια ιδιαίτερη περίπτωση που είναι στην ουσία αχαρτογράφητη. Δηλαδή, όσο προετοιμασία και να προσπαθήσει ένας επιχειρηματίας να κάνει, όσο και να προσπαθήσουμε να προετοιμαστούμε, να βγάλουμε σχέδια, σίγουρα το διάστημα είναι πολύ μικρό, χρειάζεται να ανταποκριθείς πολύ γρήγορα σε συνεχώς μεταβαλλόμενες καταστάσεις. Οπότε μπορώ να πω, τουλάχιστον για εμάς, η καραντίνα και όλος ο κορονοϊός και όλο το διάστημα που θα διανύσουμε για τα επόμενα 2 χρόνια, που εκτιμούμε ότι αυτό το πράγμα θα διαρκέσει, δοκιμάζει τα αντανακλαστικά μας. Το μεγάλο στοίχημα για εμάς είναι να μπορέσουμε να μην διαλυθούμε από αυτό το φόρτο δουλειάς που ήρθε ξαφνικά. Ευτυχώς, τα τελευταία χρόνια είχαμε κάνει αρκετές επενδύσεις πάνω σε δομές και διαδικασίες, οι οποίες έδειξαν να ανταπεξέρχονται, έτσι ώστε να μεγαλώσει το οικοσύστημα πατώντας πάνω σε αυτές τις βάσεις. Οπότε, αν ένα πράγμα είναι που λέμε και όλες τις επιχειρήσεις που συζητάμε, γιατί συζητάμε με αρκετούς αυτόν τον καιρό, είναι ότι πάντα πρέπει να επενδύουμε σε διαδικασίες, πάντα πρέπει να έχουμε καλές βάσεις, δεν μπορεί να στηρίζεις μια επιχείρηση σε ξύλινα πόδια. Πρέπει πρώτα να τυποποιήσεις τις διαδικασίες σου, να βάλεις γερά θεμέλια, να ετοιμαστείς για το scale, ακόμα και αν το scale είναι πολύ μακριά και ίσως δεν το βλέπεις στον ορίζοντα. Ευτυχώς, από ό,τι φαίνεται, εμείς είχαμε μια πολύ σημαντική αύξηση και στο logistics και στα εισερχόμενα και στα εξερχόμενα. Από ό,τι φάνηκε, μπόρεσε η ομάδα να ανταπεξέλθει και αυτό ήταν είμαι εξαιρετικά περήφανος για αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πραγματικά και δέσαμε πάρα πολύ σαν ομάδα όλοι μαζί, αλλά έδειξε να ανταπεξέρχεται, να μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτό το φόρτο δουλειάς και να μπορεί να φέρει και άλλους ανθρώπους on board, να μπορέσει να τους μεταφέρει την τεχνογνωσία, την κουλτούρα της εταιρείας, χωρίς να διαταραχθεί η ομάδα. Γιατί ξέρετε, πολλές φορές ένα οικοσύστημα μπορεί, όταν το μεγαλώσεις πολύ απότομα, να το διαταράξεις τόσο πολύ όπου να μπορεί να διαλυθεί. Αυτό, να σας πω την αλήθεια, ήταν ένας φόβος μου από την αρχή της πανδημίας. Από ό,τι φαίνεται, ως τώρα έχουμε ένα καλό pace και συνεχώς στελεχώνουμε τα τμήματα χωρίς να φαίνεται να διαταράσει τη συνοχή. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να πάρω εγώ το credit, πρέπει να το πάρει όλη η ομάδα της TPL. Καθώς όλοι δουλεύουν πάρα πολλές ώρες, είναι όλοι σε τηλεεργασία, σχεδόν όλοι σε τηλεεργασία, που αυτό δίνει ένα extra complexity σε όλο αυτό το εγχείρημα. Όσον αφορά το κομμάτι του τι λέμε εμείς σε νέους επιχειρηματίες, σε φοιτητές ή σε επιχειρήσεις, επειδή μας ενδιαφέρει
Γιατί υπάρχει και ένα κοινωνικό impact. Όταν είσαι σε μια τοπική κοινωνία, οφείλεις να προσπαθείς να επηρεάσεις όσο περισσότερο κόσμο μπορείς προς το καλύτερο, τουλάχιστον to the best of our knowledge. Στις εταιρείες που συζητάμε, το πρώτο και βασικότερο που λέμε είναι ότι πρέπει να επενδύσουν στο digital transformation. Δεν γίνεται στην εποχή μας που πια όλα γίνονται με νέους τρόπους, να μείνουμε σε επαρχιωμένες τεχνικές. Το digital transformation πρέπει να είναι εταιρική απόφαση, να υπάρχει commitment στην εταιρεία και να κάνει τις επενδύσεις που χρειάζεται. Ενώ είναι πάρα πολύ της μόδας σαν όρος, βλέπουμε ότι πολύ λίγοι είναι διατεθειμένοι να μπουν σε αυτή τη διαδικασία, καθώς υπάρχει ένα comfort zone που πολεμάει πάρα πολύ οτιδήποτε νέο έρχεται. Όμως, αυτό που συνέβη με την πανδημία είναι ότι δούλεψε σαν καταλύτης. Βλέπουμε ένα acceleration σε αυτό το πράγμα και σε επίπεδο πολιτείας, όπου ξαφνικά το digital transformation είναι λες και έχει πάρει φωτιά ο κρατικός μηχανισμός και τα αναβαθμίζει όλα. Πρόσφατα καταργήσαν και το fax, δηλαδή. Νομίζω μόνο στο δημόσιο πια χρησιμοποιούνται. Όμως το σημαντικό είναι και οι επιχειρήσεις να μπορέσουν να κάνουν αυτό το digital transformation. Μιλάμε με αρκετές εταιρείες, τους προτρέπουμε να μπουν σε εξωτερικό. Εμείς ως εταιρεία αυτό που κάνουμε είναι ότι έχουμε έναν μηχανισμό τον οποίο κάθε μέρα που περνάει τον κάνουμε και λίγο καλύτερο, όπου τους επιτρέπει να γίνουν εξαγωγικές. Στην ουσία συνεργαζόμαστε με SMEs, Small Medium Enterprises. Παίρνουμε τα προϊόντα τους, τα τοποθετούμε στη διεθνή αγορά και αφού γίνει η πώληση, έπειτα στέλνουμε τα προϊόντα στον τελικό καταναλωτή. Αυτό το μοντέλο λέγεται D2C, Direct to Consumer. Στην ουσία, οποιοσδήποτε παράγει ένα προϊόν το οποίο πληρεί κάποιες προδιαγραφές, μπορεί να φτάσει μέσω της TPL στον τελικό καταναλωτή. Προσπαθούμε να τους βάλουμε στη λογική της εξωστρέφειας. Όσο περίεργο και αν ακούγεται αυτό, πάρα πολλές επιχειρήσεις δεν μπορούν να το υιοθετήσουν. Και όχι επειδή δεν τους αρέσει σαν ιδέα. Όλοι θέλουν να πουλάνε περισσότερο, εντάξει, είναι λογικό. Το θέμα είναι ότι αυτό που απαιτείται για η επιχείρηση ίδια, η κατασκευάστρια εταιρεία του προϊόντος, αυτά τα πράγματα που πρέπει να κάνει για να φτάσει σε σημείο να εξάγει, δεν είναι διατεθειμένη να τα πληρώσει. Γιατί στην ουσία είναι θέμα επένδυσης. Με αυτό τι εννοώ? Με αυτό εννοώ απλά πράγματα, όπως τυποποίηση προϊόντος, just-in-time production, δηλαδή αλλαγή στην παραγωγή, καθετοποίηση, barcodes, ποιοτικός έλεγχος, τέτοια πραγματάκια. Δυστυχώς στην Ελλάδα, γιατί δεν θα μιλήσω μόνο για την Patra, γιατί αυτό το έχουμε συναντήσει σε διάφορες εταιρείες. Μιλάμε με εταιρείες στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Αντίστοιχα προβλήματα υπάρχουν και στο εξωτερικό. Δηλαδή, βλέπουμε πολλά barriers. Κυρίως υπάρχει το barrier του φόβου, υπάρχει το barrier του comfort zone. Δηλαδή, έχω συνηθίσει να κάνω κάποια πράγματα με έναν τρόπο. Μην με πιέζεις να πάω να κάνω κάτι άλλο, αφού είμαι μια χαρά. Κάνω δουλειά, έχω τζίρο. Γιατί με βάζεις στη λογική να βγω έξω, να έχω και άλλες κοτούρες και τέτοια πράγματα? Δυστυχώς πολεμάμε με αυτό. Μπορώ να πω ότι πια μας ακούνε πιο πολύ. Πριν χρόνια, θυμάμαι, πριν την κρίση με τα capital control, δεν μας ακούγαν καθόλου οι επιχειρήσεις στην Ελλάδα. Ήταν σαν να φωνάζουμε στην έρημο. Δεν μας άκουγε κανείς. Σιγά σιγά μετά το capital control ήταν ένα από τα καλά του capital control, άρχισαν οι επιχειρήσεις να μας ακούνε τον όρο εξωστρέφεια, άρχισαν οι γραμμές παραγωγής να προσαρμόζονται, μπήκε περισσότερο τυποποίηση, κάνουμε πιο ανταγωνιστικά προϊόντα. Πλέον μπορώ να πω ότι έχουμε αρκετά εργοστάσια τα οποία πάνε πολύ καλά. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ένα εργοστάσιο που συνεργαζόμαστε την τελευταία εξαετία στη Μάντρα Αττικής. Ο DNA Filters λέγεται η εταιρεία, η οποία πλέον έχει εξαγωγική δραστηριότητα τεράστια. Δεν ξέρω ακριβώς το ποσοστό, αλλά είμαι σχεδόν σίγουρος ότι η Ελλάδα είναι μικροσκοπικό ποσοστό στο συνολικό κύκλο εργασιών της. Προμηθεύει την KTM, προμηθεύει μεγάλους οίκους. Και εκτός αυτού έχει καταφέρει να τροποποιήσει έτσι τη γραμμή παραγωγής της. Έχει καταφέρει να παράξει προϊόν αντίστοιχο ανταγωνισμού που έρχεται από την Αμερική,
και να παίρνει όλο και μεγαλύτερο μερίδιο αγοράς. Και τώρα με τον κορονοϊό να στέκεται στην αγορά πάρα πολύ δυνατά. Αυτό το πράγμα πρέπει να το δουν όλοι, πιστεύω. Και στην τοπική κοινωνία, στην Αχαΐα, αλλά και γενικότερα στην Ελλάδα. Ο τρόπος αυτή τη στιγμή, αν με ρωτάτε, είναι να πάρετε αυτή την πανδημία σαν ένα έναυσμα, έτσι ώστε να μεταμορφώσετε την εταιρεία σας σε μια εξαγωγική εταιρεία. Αν δεν μπορέσετε να το κάνετε τώρα, με τόση πίεση που υπάρχει, δεν θα πάρει ποτέ κανείς αυτή την απόφαση. Νομίζω τώρα είναι ο καιρός να κάνετε τη στροφή στην εξωστρέφεια. Το δεύτερο που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι το θέμα της συνεργασίας. Δυστυχώς έχουμε μία τάση όλοι να πολεμάμε μόνοι μας, να έχουμε ανακαλύψει τον τροχό 5.000 φορές. Δηλαδή, φτάνει. Τον έχουμε ανακαλύψει τον τροχό. Πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουμε να συνεργαζόμαστε όπως επιχειρήσεις, να κάνουμε συνέργειες, πρέπει να ανταλλάσσουμε τεχνογνωσία. Δεν χρειάζεται να είμαστε κλειστοί. Η γνώση είναι για να μοιράζεται. Δεν πρέπει να την κρατάει ο καθένας και να κάθεται πάνω και να λέει δεν λέω τίποτα σε κανέναν. Πρέπει να συνεργαζόμαστε, πρέπει να μοιράζουμε την τεχνογνωσία και πρέπει να κάνουμε joint ventures. Αν δεν καταφέρουμε πάλι, ξαναλέω τώρα που τώρα είναι κρίσιμα τα πράγματα με την πανδημία, αν δεν καταφέρουμε τώρα να κάνουμε κάποια joint ventures, δεν ξέρω πια. Δηλαδή το επόμενο δεν ξέρω τι μπορεί να είναι. Μετεωρίτης, ξέρω, πρέπει να είναι κάτι πιο. Δηλαδή, περάσαμε capital control. Τώρα περνάμε πανδημία, δεν θέλω να φανταστώ την επόμενη κλίμακα. Όμως είναι πολύ σημαντικό να δούμε το κομμάτι των συνεργασιών. Εμείς, οφείλω να ομολογήσω, κάνουμε μεγάλη προσπάθεια να συνεργαστούμε με τοπικές επιχειρήσεις. Δεν έχουμε καταφέρει να συνεργαστούμε στο βαθμό που θα θέλαμε. Θα θέλαμε πιο πολλές. Δυστυχώς δεν έχουμε καταφέρει. Όμως δεν το βάζουμε κάτω. Είναι και συναισθηματικό το θέμα. Θέλουμε να βοηθήσουμε τον τόπο μας. Είμαστε στην Πάτρα. Κάνουμε operate από την Πάτρα και προσπαθούμε όσο μπορούμε να έχουμε και εμείς ένα κοινωνικό impact στον τόπο μας. Τέλος, θα ήθελα να πω για το κομμάτι των logistics. Γενικά αυτή τη στιγμή το logistics αναδείχθηκε, δεν το ήξερε κανείς και ξαφνικά τώρα το ξέρουν όλοι. Κατάλαβαν τι σημαίνει το supply chain, κατάλαβαν τι σημαίνει να παραγγέλνεις και να μην έρχεται το δέμα και να αναρωτιέσαι τι γίνεται. Πίσω από αυτό το δέμα που έρχεται δουλεύουν άνθρωποι. Αυτοί οι άνθρωποι δεν πατάς copy-paste και ξαφνικά γίνονται από έναν 50. Θέλει χρόνο αυτό το πράγμα, έτσι. Το logistics αυτή τη στιγμή έχει στρεσαριστεί αρκετά. Σας λέω ότι και εμείς οι ίδιοι αντιμετωπίσαμε τεράστιο πρόβλημα, προσπαθήσαμε να στελεχωθούμε. Δεν ήταν τόσο απλό. Στο logistics η γειτονιά μας δυστυχώς δεν είναι εκεί που θα έπρεπε να είναι, γιατί έχουμε και ένα λιμάνι από την Ιταλία, το οποίο δεν έχει αξιοποιηθεί. Δεν έχουμε τρένο ακόμα. Τέλος πάντων, γενικά έχουμε κάποιες δυσκολίες, αλλά το logistics θεωρώ ότι δεν είναι εκεί που πρέπει να είναι. Αυτή τη στιγμή, όσον αφορά εμάς, το logistics είναι στην Αθήνα. Εκεί είναι τα μεγάλα hubs. Γίνεται μια προσπάθεια να φτιάξουμε ένα hub εδώ στην Πάτρα. Είμαστε ήδη μιλάμε με κάποιες πολυεθνικές, οι οποίες έχουν δείξει ενδιαφέρον. Εντάξει, δεν είναι πολύ εύκολο, γιατί είναι και το περιβάλλον. Όταν δεν υπάρχει ασφάλεια, είναι δύσκολο να γίνουν επενδύσεις. Όσον αφορά τους φοιτητές, γιατί έχουμε μιλήσει με αρκετά startups, προσπαθούμε και εμείς να τους στηρίξουμε και με τον Άσο, έτσι, έχουμε μιλήσει με διάφορα startups κατά καιρούς και με άλλες δραστηριότητες εδώ στην Πάτρα. Ένα πράγμα που θα τους προτείνω, και αυτό είναι να έχουν υπομονή και επιμονή. Δηλαδή, το commitment στην ιδέα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ μπορώ να σας πω από την προσωπική μου εμπειρία, τα πρώτα 2 χρόνια όταν κατέβηκα από Αθήνα, εργαζόμουν αμυστή, έμενα στο σπίτι των γονιών μου, είχαμε νοικιάσει ένα πολύ μικρό γκαρσονιεράκι. Είναι η κλασική ιστορία. Δεν έχεις χρήματα, δουλεύεις όσο μπορείς. Έτσι είναι όμως, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Θέλει commitment, δηλαδή δεν είναι εκατοστάρι, είναι μαραθώνιος. Και στο μαραθώνιο απλά δεν πρέπει να εγκαταλείψεις. Αν δεν εγκαταλείψεις, αργά ή γρήγορα θα βρεις
θα βρεις το στόχο σου. Πρέπει να είσαι όμως ευπροσάρμοστος. Δηλαδή, στην αρχή μπορεί να βλέπεις ότι σαν στόχος μπορεί να είναι να γίνεις μια tech εταιρεία ή μια software εταιρεία, όμως στον δρόμο αυτό που θα σου φέρει η ζωή είναι να γίνεις μια εμπορική εταιρεία. Αυτό πρέπει να το αγκαλιάσεις, να κάνεις adjust και να πας προς τα εκεί που σε πηγαίνει. Με επιμονή και πραγματικά ίσως και λίγο τύχη, πιστεύω ότι μπορεί να γίνει. Και αν με ρωτάτε, εμένα αυτή είναι η συμβουλή μου προς τις startup. Και βέβαια, ό,τι βοήθεια θέλουν, εδώ είμαστε παιδιά να βοηθήσουμε και τεχνογνωσία να σας δώσουμε και να συνεργαστούμε και οτιδήποτε. Ένα αξιοσημείο το κομμάτι για την DPL είναι ότι είναι και μια spin-off, επομένως είναι σε ένα διαφορετικό μοτίβο και γι' αυτό το λόγο ήταν μια καλή πρόβλεψη στα logistics, γιατί σήμερα επιβεβαιώνεται. Πριν περάσουμε στο disruptive κομμάτι που έχει φέρει το delivery με μια καινούργια συνέργεια και στο κομμάτι του Rootwood Lab, το οποίο είναι μια υπέροχη πρωτοβουλία του Ionian, να επιστρέψουμε για λίγο στον κύριο Συρμακέση για να ολοκληρώσει την εισήγησή του. Και είπαμε στον Ενικό, απλά μου φεύγουν κατά λάθος πληθυντικοί. Ζητώ συγγνώμη, θα το συνηθίσω όσο περνάει η ώρα. Σπύρο. Ευχαριστώ. Συγγνώμη που σας ταλαιπώρησα λίγο. Το τελευταίο κομμάτι που έχει μείνει στους πυλώνες είναι ουσιαστικά η αξιοποίηση της έρευνας και της τεχνολογίας. Εκεί υπάρχει, αυτή τη στιγμή δημιουργούμε ένα Digital Innovation Hub στα πρότυπα με τις προδιαγραφές που η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ορίσει. Έτσι, στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου από τις αρχές του 2020 ιδρύεται ένα Digital Innovation Hub που σκοπό έχει να πάρει τους φοιτητές και να τους φέρει σε επαφή με άλλες επιχειρήσεις οι οποίες δραστηριοποιούνται σε οποιουσδήποτε τομείς τεχνολογικούς, κυρίως το κομμάτι που έχει να κάνει με την ψηφιοποίηση, ψηφιοποιημένη γεωργία, γενικά ό,τι έχει να κάνει με το Industry 4, προσπαθώντας να τους περάσουμε όμως στο θεωρητικό κομμάτι αυτό που είπε ο Σπύρος ο Κοτσαλίδης, ότι χρειάζεται υπομονή. Προσπαθούμε να διαλύσουμε το μύθο που λέει ότι πάω στον γκαράζ μου και γίνομαι εκατομμυριούχος. Έτσι, γιατί όλη η νεολαία νομίζει ότι αν θα πάω σε ένα γκαράζ κατά τα αμερικανικά πρότυπα και δραστηριοποιηθώ στο ίντερνετ, μέσα σε ένα εξάμηνο, άντε να το κάνω δεκάμηνο, στο τέλος θα γίνω πάμπλουτος, θα γίνω εκατομμυριούχος. Αυτό το μύθο προσπαθούμε να διαλύσουμε. Παρουσιάζουμε αποτυχίες για να δείξουμε πόσο πρέπει να προσπαθήσεις για να πετύχεις και στο τέλος θα πετύχεις. Μπορεί να μην γίνεις εκατομμυριούχος, γιατί η επιτυχία δεν είναι πάντοτε το να είσαι εκατομμυριούχος, αλλά το να κάνεις αυτό που σου αρέσει σχεδόν όλες τις διαθέσιμες ώρες της ημέρας. Αυτό είναι ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας και αυτό μπορεί να το πιστοποιήσει και ο Σπύρος και ο Νίκος και συνέχεια και ο Διονύσης, γιατί και αυτός έτσι με αυτό το σκεπτικό ξεκίνησε, πόσο μάλλον ο Νάσος, έτσι, που ξέρουμε τον τρόπο που δουλεύει. Ουσιαστικά δηλαδή στους φοιτητές το μήνυμα που περνάμε είναι προσπαθήστε, ξαναπροσπαθήστε και βγάλτε από το μυαλό σας τις επιτυχίες της Amazon, του Facebook ή οποιασδήποτε άλλης εταιρείας έχετε, γιατί η Ελλάδα χρειάζεται μικρότερα πράγματα που μπορεί να είναι πολύ πετυχημένα. Αυτά από μένα, Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ. Το κομμάτι του γκαράζ, να κάνουμε μια σημείωση ότι και ο Μάρκ με το Facebook ξεκινήσαν από ένα δωμάτιο και ξαφνικά εξαπλώθηκαν σε όλο τον κόσμο. Οπότε, όπως θα λέει και ο Νάσος, είναι η εξαίρεση που επιβεβαιώνει τον κανόνα. Πρέπει να είσαι πολύ καλός σε αυτό που κάνεις για να προχωρήσεις. Πάμε στο κομμάτι του disruptive. Και το delivery ήταν το πρώτο delivery στην Ελλάδα, με διαφορετικό όνομα τότε. Και πλέον έχει κάνει μια στρατηγική συνεργασία, έχει αλλάξει δηλαδή η δομή του και έχει φέρει κάτι καινούριο, κάτι πολύ διαφορετικό. Οπότε, Νίκο, θέλεις να μας μιλήσεις για αυτό που ξεκινάει τώρα? Βέβαια. Καλησπέρα και πάλι. Το delivery GR, λόγω του ότι σαν έννοια και σαν ορισμός είναι κάτι πιο ευρύ, μιας και εμείς και μπραντικά, αν το θέλετε, είμαστε πάνω στην υπηρεσία, πάνω στη διανομή. Δεν είμαστε πάνω στο food, δεν είμαστε, ξέρετε, δηλαδή είναι μια πιο ευρεία έννοια, η έννοια του delivery.
Συνεπώς, παρόλο που εμείς ξεκινήσαμε σαν μια αμιγώς τεχνολογική εταιρεία τότε από την Πάτρα, προσπαθούσαμε να κάνουμε, να φτιάξουμε τεχνολογίες οι οποίες θα μπορούσαν ουσιαστικά να παραδώσουν μια παραγγελία σε μια επιχείρηση, η οποία παραγγελία θα πραγματοποιείται online. Ουσιαστικά απλά κάναμε apply τότε την τεχνολογία μας στο κομμάτι των εστιατορίων, με ό,τι δυσκολίες βέβαια είχε αυτό το 2006 που ξεκινήσαμε. Αυτά που σήμερα είναι εύκολο, το 2006 τότε φανταστείτε δεν υπήρχαν καν ευρυζωνικές συνδέσεις σε μεγάλη, έτσι. Δηλαδή θέλω να πω ότι ήταν ακόμα και το ίντερνετ που είχαμε, να το πω απλά με απλά ελληνικά, ήταν σε κακή κατάσταση σε σχέση με σήμερα. Το Delivery Jar λοιπόν είχε μια πορεία αυτή έτσι 14 ετών. Πρόσφατα αποκτήθηκε πλειοψηφικά από τον Όμιλο Μούχαλη, όπου είναι μια παραδοσιακή εταιρεία, είναι ένα group εταιριών παραδοσιακή. Δηλαδή, όταν λέω παραδοσιακή εταιρεία, εννοώ το ότι είναι μια εταιρεία η οποία δραστηριοποιείται κατά βάση στο χώρο των διανομών. Δηλαδή είναι ας το πούμε η ένωση δύο διαφορετικών κόσμων, ενός του πιο παραδοσιακού εμπορίου και μιας εταιρείας τεχνολογίας, η οποία ας πούμε, για παράδειγμα μέχρι σήμερα δραστηριοποιόταν στο χώρο ας πούμε, του ηλεκτρονικού εμπορίου. Πλέον και εξ αφορμής όλης αυτής της διαδικασίας που γίνεται όλο αυτό το κομμάτι, ξέρετε, βρισκόμαστε στην έννοια του ήταν commerce, αμέσως μετά είμαστε, δηλαδή ότι θέλω εγώ να παραδοθεί κάτι σε μένα, το βαθύ μετά είναι ο χρόνος παράδοσης. Δηλαδή δεν θέλω να παραγγείλω κάτι και να μου έρθει 3 μήνες σε μια διαδικασία με μεγάλη ταχύτητα. Θέλω να παραγγείλει κάτι και όσο πιο σύντομα να του παραδοθεί. Αυτό μπορεί να είναι από το κλασικό delivery food, το οποίο γνωρίζουμε όλοι και ήταν και αυτό το οποίο ξεκινήσαμε εμείς, όπου στο παρέδιδε σε 40-45 λεπτά ένας εστιατόρας, μέχρι πλέον το σούπερ μάρκετ, μέχρι το κρεοπωλείο, μέχρι το μανάδικο, μέχρι τα φάρμακα, τα παραφαρμακευτικά, ας πούμε, τα οποία μπορούν να γίνουν διανομή. Δηλαδή, θέλω να πω ότι πλέον η έννοια του delivery στο σπίτι είναι μια έννοια η οποία τείνει να πιάσει πολλά διαφορετικά κομμάτια. Εκεί κατευθυνόμαστε. Το Delivery Jar το Delivery Jar είναι μια εταιρεία Q-Commerce. Εκεί πάει το έργο και θα κοιτάξουμε να δώσουμε μια συνολική λύση το άμεσο μέλλον, η οποία θα περιλαμβάνει το οτιδήποτε μπορεί να γίνει deliver στο σπίτι. Αυτή είναι η κατεύθυνσή μας. Ειδικά την περίοδο της πανδημίας, το κομμάτι του delivery φαρμάκων και προϊόντων από σούπερ μάρκετ ήταν σωτήριο για πάρα πολύ κόσμο που δεν μπορούσε να βγει από το σπίτι για 1 εκατομμύριο διαφορετικούς λόγους. Οπότε ήταν άλλη μια καλή κίνηση η οποία είδε μπροστά. Πάμε τώρα να δούμε σε μια διαφορετική κίνηση η οποία βλέπει εξίσου μπροστά, στην οποία θέλουμε να μας πεις, Διονύση, για το Root Lab, το οποίο το είχαμε παρακολουθήσει όσοι ήμασταν στην Πάτρα και σαν δράση έχει πάρα πολύ potential να αλλάξει τον τρόπο που βλέπουμε περιφερειακά την καινοτομία και την επιχειρηματικότητα. Άρα, πες μας με ποιον τρόπο λειτουργεί το Root Lab και με ποιον τρόπο μπορεί η ενημέρωση, ως τύπος εννοώ, να βοηθήσει μια startup να κάνει το επόμενο της βήμα. Γιατί στηρίζεται στο Ionian startup. Επομένως, πάμε να μας πεις με ποιο τρόπο κάνετε όλα αυτά. Γιώργο, πριν ξεκινήσω να λέω γιατί τι είναι το Root Lab, στην οποία το Root Lab είναι μια δράση εταιρικής κοινωνικής ευθύνης του Ionian που έχει σχέση με την
καινοτομία, με την ανάδειξη καλών πρακτικών, θα ήθελα να ξεκινήσω με κάποια αξιώματα και κάποιες παραδοχές. Ένας τηλεοπτικός σταθμός θα πρέπει να ξέρει το κοινό και να καταλάβουν και γιατί βρισκόμαστε εμείς αυτό εδώ το πάνελ, ότι δεν είναι ούτε ένα ίδρυμα, ούτε ένα φιλανθρωπικό σωματείο. Είναι ένας οργανισμός που θα πρέπει να συντηρείται και να ζει και να είναι βιώσιμος οικονομικά. Από εκεί και πέρα, κάθε οργανισμός επιχειρηματικός θα πρέπει να διακατέχεται από κάποιες αξίες και από κάποια οράματα. Αυτές οι αξίες και αυτά τα οράματα είναι που μας έχουν διαφοροποιήσει από τον ανταγωνισμό σε σημαντικό βαθμό και μας έχουν φέρει κοντά στο οικοσύστημα όχι μόνο της Πάτρας, αλλά ολόκληρης της περιφέρειας στην οποία εκπέμπουμε, και να θεωρούμαστε και εμείς ένα κομμάτι αυτού του οικοσυστήματος. Είπα και στην αρχή όταν έκανα λόγο ότι και εμείς θεωρούμε ότι είμαστε μια startup, με την έννοια ότι ξεκινήσαμε κάτι που δεν υπήρχε πριν και προσπαθούσαμε να βρούμε τα βήματά μας και να δημιουργήσουμε κάτι διαφορετικό, ανταγωνιστικό και καινοτόμο. Άρα στην ουσία λοιπόν αυτό το όραμα, το να μπορέσουμε να φέρουμε κάτι διαφορετικό στο περιφερειακό τηλεοπτικό τοπίο, οι αξίες μας, να είμαστε κομμάτι της ίδιας της κοινωνίας και όχι κάποιοι απλοί ενημερωτές το τι συμβαίνουν, αλλά να αποτελέσουμε ένα κομμάτι της κοινωνίας και οποιαδήποτε ανάπτυξη αυτής της κοινωνίας να μπορέσει κάποια στιγμή να γυρίσει ως ένα μέρος και σε εμάς. Θεωρούμε δηλαδή ότι μέσα από συνέργειες, μέσα από την ίδια τη δικιά μας την προσπάθεια, όσο αναπτύσσεται η οικονομία, τόσο θα μπορούμε και εμείς να αναπτυσσόμαστε και να κάνουμε το όραμά μας ακόμα μεγαλύτερο και ακόμα καλύτερο, όχι μόνο για μας, αλλά και για το κοινωνικό ιστό. Μέσα από αυτή τη διαδικασία ξεκινήσαμε να προβάλλουμε πάρα πολύ το οικοσύστημα της Πάτρας βασικά, γιατί επιλέξαμε να είναι η Πάτρα ο στρατηγικός χώρος στον οποίο θα διευθύνουμε όλο αυτό το μεγάλο σχήμα που απευθύνεται σε 12 νομούς. Προχωρήσαμε σε επενδύσεις, βρισκόμαστε εδώ και κάποιους μήνες σε ένα καινούριο κτίριο, αλλά προσπαθήσαμε πάρα πολύ να προβάλλουμε όλες αυτές τις καλές πρακτικές που συμβαίνουν στην Πάτρα. Θεωρώ ότι ένα από τα μεγάλα προβλήματα του οικοσυστήματος εδώ στην Πάτρα είναι ότι η ίδια η κοινωνία δεν ξέρει τα πολύ καλά πράγματα που συμβαίνουν σε αυτή την περιοχή. Δηλαδή, είναι πολύ μεγαλύτερη η αξία της περιοχής και αυτή την αξία δεν την έχει καταλάβει η ίδια η κοινωνία ακόμα. Το σημαντικότερο κομμάτι, το μεγαλύτερο μάλλον κομμάτι της κοινωνίας. Κάποιοι εννοείται ότι γνωρίζουν πράγματα, το μεγαλύτερο κομμάτι δυστυχώς όμως της κοινωνίας δεν το γνωρίζει. Και εκεί θεωρούσαμε ότι ο ρόλος μας θα έπρεπε να ήταν άμεσος, να προσπαθήσουμε και εμείς να αναδείξουμε πρακτικές και να δείξουμε καλές περιπτώσεις που γίνεται. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Πρόσφατα έγινε μια τεράστια εξαγορά για μια startup εδώ που δραστηριοποιείται στην Πάτρα, στην οποία θεωρώ ότι ούτε το 25% του πληθυσμού της Αχαΐας δεν κατάλαβε τι έγινε ή δεν έμαθε το τι έγινε. Και πόσο σημαντικό είναι για την ανάπτυξη. Λίγο ποσοστό είπες. Μάλλον είπες υπερβολικά μεγάλο ποσοστό. Είπα πολύ μεγάλο ποσοστό γιατί είμαι αισιόδοξος σαν άνθρωπος, οπότε θα ήθελα τουλάχιστον το 25% να γνώριζε το τι πραγματικά έγινε αυτές τις τελευταίες μέρες εν μέσω πανδημίας, έτσι. Άρα λοιπόν ξεκινήσαμε να προβάλλουμε όσο γίνεται περισσότερο καλές πρακτικές. Με τους περισσότερους από εσάς έχουμε συνεργαστεί σε πολλά πράγματα, έχουμε προσπαθήσει να αναδείξουμε αυτά τα ωραία που συμβαίνουν και γίνονται, να είμαστε ένα παράθυρο εξωστρέφειας του οικοσυστήματος, έτσι ώστε να μπορέσει και στις άλλες περιοχές να ανοιχτεί όλο αυτό που συμβαίνει. Παράλληλα, είμαστε εδώ και τουλάχιστον 3 χρόνια ο αποκλειστικός media partner του Patras IQ, προβάλλοντας όλες τις συνεδρίες διαδικτυακά μέσω live streaming και παράλληλα μέσα από εκπομπές, μέσα από ρεπορτάζ κτλ. Προσπαθούμε να στηρίζουμε με όποιο τρόπο είναι αυτό. Δεν είμαστε κάποιος μεγάλος οργανισμός, δεν είμαστε CNN να μπορούμε να μοιράζουμε και χρήματα για να μπορέσουμε να στηρίξουμε προσπάθειες. Σίγουρα όμως, και θα δώσω ένα παράδειγμα, ήταν να γίνει, δυστυχώς λόγω της πανδημίας δεν έγινε, ήταν να γίνει το Mind Space Challenge τον προηγούμενο μήνα και είχαμε έρθει σε μια συμφωνία με την ομάδα της Πάτρας να τους φιλοξενήσουμε στο χώρο στον οποίο στεγαζόμαστε ως τηλεοπτικός σταθμός. Γιατί, ξαναείπα πάλι, είμαστε κομμάτι της κοινωνίας, είμαστε κομμάτι του οικοσυστήματος και θα πρέπει όσο μπορούμε να βοηθάμε. Μέσα από αυτό λοιπόν το όραμα και με αυτές τις αξίες
ξεκινήσαμε αυτή τη δράση εταιρικής κοινωνικής ευθύνης που το ονομάσαμε Rootlab. Rootlab με την έννοια ότι επειδή και εμείς γυρίζουμε σε όλη αυτή την περιφέρεια που εκπέμπουμε και βρισκόμαστε σε όλες τις πόλεις, θέλαμε να είμαστε εμείς αυτοί που θα δώσουμε το έμπνασμα ώστε να γίνονται ανατοπικές κοινωνίες, να γίνονται ζυμώσεις επιχειρηματικότητας, ανάδειξης νεοφυών επιχειρήσεων, να βοηθήσουμε και εμείς την ανάπτυξη. Το Φεβρουάριο κάναμε το πρώτο Rootlab στην Καλαμάτα, το Μάιο ήταν να γίνει στην Πάτρα. Δυστυχώς τα πράγματα μας πήγαν πίσω, αλλά σίγουρα θεωρώ ότι μετά το πέρας του καλοκαιριού που θα ξέρουμε περισσότερα πράγματα θα προγραμματιστεί η καινούργια αυτή συνάντηση. Τι είναι το Rootlab? Το Rootlab είναι μια διαδραστική έκθεση συνέδριο μέσα από την οποία τοπικές επιχειρήσεις αλλά και επιχειρήσεις εκτός του νομού έρχονται και αναπτύσσουν αυτές τις καλές πρακτικές και τα case studies τα οποία έχουν υλοποιήσει. Μάλιστα στην Καλαμάτα είχαν την ευκαιρία ομάδες και startup από την Πάτρα να έρθουν να ταξιδέψουν μαζί μας και να πούνε τη δικιά τους περίπτωση στο κοινό της Καλαμάτας. Ήταν ας πούμε και το Λιόφυλλο, μια εταιρεία η οποία έχει ξεκινήσει μια δραστηριότητα τα τελευταία χρόνια εδώ στην Πάτρα και πολλές άλλες περιπτώσεις, και αυτό βοήθησε και το είδαμε στην ανταπόκριση που υπήρχε και από το κοινό αλλά και από τη διάδραση που αναπτύχθηκε μετά από αυτό το event το οποίο κάναμε. Αυτά είναι μερικά από τις δράσεις τις οποίες προσπαθούμε να κάνουμε. Σίγουρα θέλουμε να βοηθήσουμε ακόμα περισσότερο. Σίγουρα θέλουμε να είμαστε κι εμείς ένας μοχλός που βοηθάει στην ανάπτυξη και σίγουρα κι εμείς οι ίδιοι προσπαθούμε να αναπτυχθούμε και τεχνολογικά και από άποψη εγκαταστάσεων. Είπαμε ότι έχουμε κάνει τελευταία μια σημαντική μετεγκατάσταση σε ένα καινούριο χώρο, αλλά έχουμε προχωρήσει και εμείς οι ίδιοι τεχνολογικά πράγματα. Θεωρούμαστε ότι είμαστε από τα πρώτα περιφερειακά κανάλια τα οποία έχουν δημιουργήσει εφαρμογή για iOS και για Android που μπορούν να μας παρακολουθήσουν μέσα από smart συσκευές. Παράλληλα είμαστε ο πρώτος τηλεοπτικός σταθμός, όχι μόνο περιφερειακός, αλλά και εθνικής εμβέλειας, που έχει δημιουργήσει ειδική εφαρμογή μέσα από την οποία μπορούν να μας παρακολουθήσουν από Smart TV, Android TV και Apple TV. Άρα δηλαδή και εμείς βλέπουμε το κομμάτι της ανάπτυξης σαν ένα βασικό στοιχείο της λειτουργίας μας. Νομίζω ότι έδωσα μια έτσι εικόνα το πώς προσπαθούμε και εμείς να αποτελούμε μέρος του οικοσυστήματος και παράλληλα μαζί με το οικοσύστημα αυτό να αναπτυσσόμαστε και να αποτελούμε συνέργειες δυναμικές που θα βοηθήσουν κάποια στιγμή να ξεκολλήσουμε κάποια πράγματα εδώ στην περιοχή. Το κομμάτι της θεματολογίας του Ionian είναι τεράστιο, γιατί έχουν υποστηρίξει φοιτητές με ρεπορτάζ προκειμένου να εκφράσουν προβλήματα που είχαν σε σχέση με την πόλη της Πάτρας, είτε στο μεταφορικό μέχρι το πανεπιστήμιο, είτε με τις εστίες προβλήματα που υπήρχαν σε κάποιους φοιτητές. Αλλά παράλληλα φτάνει μέχρι και το Πάτρας IQ, που είναι η μεγαλύτερη έκθεση καινοτομίας στη Δυτική Ελλάδα. Επομένως, όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά για την προβολή του οικοσυστήματος και η υποστήριξη είναι πολύ σημαντική. Νάσο, θέλω να περάσουμε στο τελευταίο κομμάτι αυτής της ερώτησης και να συζητήσουμε λιγάκι τι κάνει το Post for Work για το κομμάτι της καινοτομίας και την επιχειρηματικότητα στην Πάτρα και επίσης ποια είναι η γνώμη σου, γιατί ακούσαμε αρκετές απόψεις μέχρι τώρα, ποια είναι η γνώμη σου για το κομμάτι της επιχειρηματικότητας? Χρειαζόμαστε περισσότερη ενημέρωση των δράσεων, χρειαζόμαστε καλύτερη υποστήριξη των ομάδων ή έναν υγιή συνδυασμό και των δύο, και με ποιον τρόπο? Νάσο. Σε ευχαριστώ, Γιώργο. Νομίζω γενικά, ενώ ήδη το είπα, ότι θεωρώ ότι η πόλη μας και το οικοσύστημα, επειδή απαρτίζεται τόσο από ερευνητικούς φορείς, ακαδημαϊκούς, υφιστάμενα startup που έχουν εξελιχθεί σε εταιρείες, αλλά και πολυεθνικές, υπάρχει μια πάρα πολύ καλή μαγιά. Αυτό που έχω αντιμετωπίσει και το αντιμετωπίζουμε καθημερινά είναι η παντελής έλλειψη επιχειρηματικής κουλτούρας και επιχειρηματικής εκπαίδευσης. Δηλαδή, μιλάμε με μια ορολογία, όχι τόσο πολύ σε αυτά που συνηθίζουμε να κάνουμε, που πετάμε 8 στις 10 λέξεις στα αγγλικά σε ένα πιο business terminology, αλλά πραγματικά βασικές έννοιες, τις οποίες ένα παιδί που κάνει μια διπλωματική δεν αναγνωρίζει ότι υπάρχει αυτό στην επιλογή του. Δηλαδή, πολύ πρόσφατα παράδειγμα, μου περιγράφουν μια διπλωματική που κάνουν διάγνωση ασθενειών από την κόρη του οφθαλμού και
λέω, θα το συνεχίσεις? Και μου λέει, ίσως κάποιο paper. Το οποίο είναι μια παθογένεια από την άποψη ότι τη στιγμή που δεν ξέρεις καθόλου την λέξη startup ή ότι αυτό θα μπορούσε να είναι η αρχή μιας επιχειρηματικής δραστηριότητας, σημαίνει ότι έχουμε έναν αρχικό πονοκέφαλο που πρέπει να ξεπεράσουμε. Αυτό που κάνει το Post for Work είναι ένα συνδυασμό δράσεων. Δηλαδή, αυτό που θα ήθελα να κάνουμε είναι να δουλεύουμε με τις εταιρείες τεχνολογίας και να μπορούμε να κάνουμε το business development σε υψηλό επίπεδο. Από την άλλη, υπάρχει ένα χάσμα σε μικρότερες ομάδες που δεν έχουν τεχνογνωσία και δεν έχουν καθόλου τη μεθοδολογία για να μπορέσουν να κάνουν τα πρώτα βήματα. Αυτό που αναγνωρίσαμε κατευθείαν, και το ξέρει και ο Σπύρος Συρμακέτης και ο Διονύσης και νομίζω και ο Νίκος και ο Σπύρος, είναι ότι κατευθείαν πήγαμε στα πανεπιστήμια την νεαρότερη ηλικία. Όχι ότι είναι σωστό να συνδέουμε την νεανική με την νεοφυή επιχειρηματικότητα, αλλά με κάποιο τρόπο έπρεπε να δημιουργήσουμε μια μαγιά. Να δημιουργήσουμε το λιόφυλλο, δηλαδή να έρθουν τα παιδιά σε ένα πρόγραμμα να δουν τις βασικές έννοιες, να ξεκινήσουν τη δραστηριότητά τους και 2-3 χρόνια μετά να μπορούν να τους καλεί το Ionian σε μια άλλη πόλη που έχουν αναδείξει τη δραστηριότητά τους. Κομβικό ρόλο παίζουν οι μέντορες όπως ο Νίκος ο Ιωάννου και ο Σπύρος ο Κοτσαλίδης, γιατί δεν είναι δυνατόν μέσα από έναν οργανισμό, είτε αυτός είναι το Post for Work, είτε είναι ένας πολύ μεγαλύτερος οργανισμός, δεν μπορούμε να ξέρουμε για το e-commerce αυτά τα πράγματα που έχουν προβληματίσει τόσα χρόνια την TPL. Δεν μπορούμε να ξέρουμε λεπτομέρειες για την παραγγελιοληψία ή για τις ηλεκτρονικές πληρωμές, όπως το έχει αντιμετωπίσει και το έχει ζήσει το delivery. Οπότε ο στόχος εδώ είναι να μπορέσουμε να συνδέσουμε ομάδες στο ξεκίνημά τους με τους κατάλληλους ανθρώπους. Επίσης, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τα πανεπιστήμια και τους ερευνητές, να τους δώσουμε το έναυσμα ότι, παιδιά, είναι πολύ ωραίο αυτό που κάνετε. Δεν υπάρχει μόνο project, τα ερευνητικά προγράμματα. Μπορούν αυτά να ακολουθήσουν τον δρόμο της αγοράς. Και όχι μόνο, δηλαδή βλέποντας πραγματικά τις ιστορίες επιτυχίας που αναδεικνύονται καθημερινά, δηλαδή την εξαγορά του delivery.gr, τώρα την εξαγορά της Think Silicon, την επένδυση στην Acusonus. Βλέπουμε ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι μπορούμε να έρθουμε σε επαφή και να κερδίσουμε πάρα πολλά πράγματα. Οπότε, ο ρόλος του Post for Work θεωρώ ότι είναι εκπαιδευτικός, συνδεκτικός, δηλαδή να προσπαθήσουμε να συνδέσουμε ανθρώπους, πράγματα και καταστάσεις, για να μπορέσουμε μετά να κάνουμε τα επόμενα επιχειρηματικά βήματα με τις ομάδες. Θεωρώ ότι κομβικό ρόλο παίζουν τα πανεπιστήμια, όπως είπα, αλλά και τα μέσα ενημέρωσης, γιατί όντως δεν το ξέρει ο κόσμος. Δηλαδή δεν μπορεί, πραγματικά ήταν ένα παράδειγμα για το 25% που είπε ο Διονύσης. Έχουμε τη Γιοντίβο στην Πάτρα και σε ένα audience, όταν είχαμε τη δυνατότητα να είμαστε και να κουμπάει ο ένας τον άλλο, πραγματικά ρωτάει πόσοι από εσάς ξέρετε τη Γιοντίβο. Και σηκώνει το χέρι σε ένα κοινό που ήταν μόνο μηχανικοί. Και σήκωσαν 4 άτομα και λέει 4, τόσοι πολλοί. Δηλαδή πραγματικά έχουμε διαμάντια τεχνολογικά, αλλά και πρωτοβουλίες που αντιμετωπίζουν πολύ μεγάλη δυσκολία στο να προσελκύσουν ταλέντο. Πόση δυσκολία αντιμετωπίζει ο Νίκος για να προσελκύσει software engineers. Το 98% των φοιτητών των μηχανικών πληροφορικής δεν ξέρουν ή δεν μπορούν να αντιληφθούν ότι το Delivery.gr είναι μια τεχνολογική εταιρεία. Δεν μπορούν, δηλαδή το χρησιμοποιούν κάθε μέρα. Να μην πω ότι δεν αντιλαμβάνονται ότι είναι μια εταιρεία, δηλαδή το οποίο είναι πολύ σημαντικό πάλι, ότι δεν αντιλαμβάνονται ότι δεν είναι μια εφαρμογή που χρησιμοποιούν στο κινητό τους, αλλά είναι μια πραγματική εταιρεία, πόσο μάλλον μια τεχνολογική. Και νομίζω ότι εκεί έχει πέσει η δικιά μας τοποθέτηση, στο να μπορέσουμε να συνδέσουμε αυτές τις καταστάσεις για να μπορέσουμε να κάνουμε τα επόμενα βήματα.
Δεν ξέρω αν απάντησε σε όλες τις ερωτήσεις, Γιώργο, και σίγουρα κάτι θέλει να πει και ο Σπύρος. Ναι, απάντησες εκτός από μία για το κομμάτι του μείγματος ενημέρωσης και καλύτερης υποστήριξης. Επομένως, ποιος πιστεύεις ότι είναι ο κωδικός, η συνταγή για μια επιτυχία μια startup σήμερα? Καλύτερη ενημέρωση προκειμένου να έχουμε περισσότερους startuppers ή καλύτερη υποστήριξη προκειμένου να έχουμε πιο επιτυχημένους startuppers, ή και τα δύο? Commitment, το οποίο καλλιεργείται από την επιχειρηματική κουλτούρα, είναι αντικείμενο εκπαίδευσης. Χρειάζεται συνεχώς ένα μείγμα πραγμάτων. Δηλαδή δεν μπορούμε να βγάλουμε αυτή την εξίσωση στα χρήματα, αλλά δεν είναι και το πρώτο. Χρειάζεται μια συνεργασία όλων για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε και να αναγνωρίζουμε την ιδιαιτερότητα κάθε ομάδας. Καμία ομάδα δεν είναι ίδια. Όλες θέλουν κάτι διαφορετικό. Οπότε είναι τελείως, πρέπει να μεγαλώσουμε κι εμείς το capacity των ομάδων που φιλοξενούμε και βοηθάμε, για να μπορέσουμε να κάνουμε τα επόμενα βήματα. Και νομίζω κάτι ήθελε ο Σπύρος, κάπως σήκωσε το χέρι. Δεν έχουμε και την άνεση να μιλάμε τόσο εύκολα στα ψηφιακά, αλλά νομίζω ότι πρέπει να το κάνουμε και λίγο πιο διαδραστικά. Δηλαδή πρέπει λίγο διακόψτε ένας τον άλλον. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο χρήσιμο. Αυτό που ήθελα να πω, πολλές φορές έχουμε συνδέσει λανθασμένα κατά μένα το startup και το startup community με όλες τις tech εταιρείες. Και αυτό είναι λάθος. Δεν είναι μόνο οι tech εταιρείες επιτυχημένες σε αυτά. Δηλαδή, εντάξει, όλοι έχουμε θαμποθεί με το glamour του Amazon, του Facebook και όλα αυτά που ακούμε. Όμως, εγώ θα ήθελα να πω και στους ανθρώπους οι οποίοι φτιάχνουν προϊόντα, όπως είπες πολύ σωστά για το λιόφυλλο. Τα παιδιά έχουν κάνει μια προσπάθεια φοβερή και φτιάξανε προϊόν. Μπορούν να γίνουν προϊόντα στην Ελλάδα. Εγώ θα πρότεινα στους μηχανικούς. Είχα τη χαρά να μιλήσω με αρκετούς στο πανεπιστήμιο που έχουν φτιάξει πάρα πολύ ωραία πράγματα σε επίπεδο δοκιμίου, paper ή οτιδήποτε. Πάμε να το πάμε στην παραγωγή. Αυτό το προϊόν, αν το τυποποιήσετε, μπορείτε να το πουλήσετε παντού. Δεν χρειάζεται όλοι να είμαστε software developers. Δεν χρειάζεται όλοι να αναπτύξουμε έναν αλγόριθμο που είπαμε, δεν ξαναανακαλύπτουμε τον τροχό 1000 φορές. Αν έχουμε κάτι στα χέρια μας το οποίο είναι καλό, έχουμε δουλέψει αρκετά πάνω σε αυτό, πάμε να το κάνουμε commercialize. Γίνονται αυτά τα πράγματα και γίνονται κάθε μέρα δίπλα μας. Υπάρχουν πολλές και πατρινές και ελληνικές επιχειρήσεις που παράγουν πράγματα. Αυτές οι επιχειρήσεις μπορούν να βγουν στο εξωτερικό δυνατά και να κάνουν πολύ καλούς τζίρους. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν και τα παιδιά που μας ακούνε και γενικά είναι χρέος μας, θεωρώ, να το μεταφέρουμε στην κοινωνία αυτό. Δεν χρειάζεται όλοι να είναι software engineers, να έχουν tech companies και να δουλεύουν με ένα λάπτοπ από ένα εξωτικό παράδεισο. Μπορούν να είναι άνθρωποι που παράγουν πράγματα. Υπήρχε και η εταιρεία υφή, που έφτιαξε πράγματα, έκανε τρομερή δουλειά με τα φύκια. Υπάρχουν εταιρείες, υπάρχουν παραδείγματα. Πρέπει αυτές τις εταιρείες να τις βοηθήσουμε να βγάλουν τελικό προϊόν και να μεγαλώσουν και να γίνουν sustainable εταιρείες. Μπορεί να συμβεί. Έτσι, δηλαδή, απλά δεν αναφέρθηκε. Μιλάμε συνεχώς για το software. Πιστεύω ότι το software παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στην καθημερινότητά μας και εμείς, σαν εταιρεία, επενδύουμε στο software. Όμως, στο τέλος της μέρας, υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που πιάνουν προϊόντα, τα συσκευάζουν, τα στέλνουν, σηκώνουν ένα τηλέφωνο, απαντάνε. Δηλαδή, υπάρχουν ανάγκες στην τοπική κοινωνία, πέρα από τη στερεότυπη αντίληψη για το τι είναι μια startup. Δυστυχώς, αυτό πρέπει να σπάσουμε κάποιες τέτοιες στερεότυπες αντιλήψεις. Και αυτό, βέβαια, πρέπει να μας βοηθήσει το πανεπιστήμιο σε αυτό. Έτσι, όπως πολύ σωστά είπε και ο συνονόματος Σπύρος, δεν γίνεται, ρε παιδιά, να έχουμε όλοι στο νου μας στο Facebook και το Amazon. Εντάξει, πάμε στην πραγματικότητα. Αυτό, δεν είχα κάτι άλλο. Νάσο, συγγνώμη που σε διακόψω. Όχι, καθόλου, ίσα-ίσα. Είναι αυτό που είπαμε, διακόπτουμε διακριτικά που αναφέρθηκε. Πολύ σωστή τοποθέτηση και είναι το ρητό που λέει Act local, think global. Επομένως, δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός στο που μπορούμε να δραστηριοποιηθούμε σήμερα.
Ο Σπύρος Συρμακιάς έχει μια ενδιαφέρουσα τοποθέτηση πάνω σε αυτό. Παίρνοντας αφορμή από είτε το μπαλάκι είτε ο γάντι, όπως πέταξε ο άλλος ο Σπύρος για το ρόλο του Πανεπιστημίου, βέβαια, πρέπει να πούμε ότι ναι, καλλιεργούμε την επιχειρηματική κουλτούρα και πρέπει αυτό να μπει στο DNA της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης. Απ' την άλλη, πρέπει για να περάσουμε και ένα μήνυμα και στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν, για ό,τι βλέπω είναι αρκετοί, γενικά χρειάζεται τόλμη. Η τόλμη ξεκινά. Εμείς, σαν λαός, οι Έλληνες, έχουμε ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό. Έχουμε ένα πολύ εύστροφο μυαλό. Γενικώς κατεβάζουμε ιδέες. Όχι όλες καλές, έτσι, για να μην τέτοιο. Κατεβάζουμε και πολλές κακές ιδέες. Αλλά γενικά κατεβάζουμε καλές ιδέες. Κατεβάζουμε ιδέες, μάλλον. Μία ιδέα για να γίνει επιχείρηση χρειάζεται να περάσει από πολλά πράγματα, από πολλά βήματα. Το πρώτο βήμα για να γίνει μια ιδέα επιχείρηση είναι να την πω σε κάποιον άλλον. Να την επικοινωνήσω με κάποιον άνθρωπο που πιστεύω ότι θα μπορέσει να μου πει μια δεύτερη γνώμη, και αυτό συνήθως δεν είναι το παιδί που πίνουμε μαζί καφέ, αν και θα μπορούσε να είναι και αυτός, αλλά να την πούμε σε κάποιον. Μπορεί να είναι ένας πανεπιστημιακός δάσκαλος, μπορεί. Όχι οποιοσδήποτε πανεπιστημιακός δάσκαλος. Κάποιος που μπορεί να την ακούσει αυτήν την ιδέα. Μπορεί να είναι κάποιος γνωστός από κάποια από τις εταιρείες που έχουμε, ναι. Μπορεί να είναι ο Νάσος ο Κοσκινάς ή οποιοσδήποτε σαν τον Νάσο τον Κοσκινά που θα ακούσει μια ιδέα, θα την επεξεργαστεί και θα μπορέσει να μας πει κάτι. Ναι. Από εκεί ξεκινάμε τη startup διαδικασία μας. Σκεφτόμαστε, βγάζουμε μια ιδέα την οποία την μιλάμε με κάποιον άλλον. Υπάρχει σε κάποιο πάνελ, σε κάποια κουβέντα, την πρώτη φορά που γνώρισα τον Νίκο τον Ιωάννου σε μια εκδήλωση που είχαμε κάνει στο τότε ΤΕΙ Δυτικής Ελλάδος, είχα ακούσει μια από τις γκαραντί συμβουλές αποτυχίας. Είναι να έχω μια ιδέα και να την κρατήσω για πάρτι μου. Είναι η πιο επιτυχημένη συνταγή αποτυχίας. Θα πρέπει δηλαδή να περάσουμε και το μήνυμα ότι και μέσα και στα πανεπιστημιακά έδρανα μπορείς να συζητήσεις μια καινούργια ιδέα. Μπορεί να πεις μια ιδέα που δεν είναι καινούρια, αλλά ξεκινώντας με εφετερία εκεί, μπορεί να γίνει κάτι διαφορετικό και η ιδέα να ξεκινήσει από κάτι άλλο και να γίνει κάτι πολύ διαφορετικό και πολύ πιο πετυχημένο. Οι μέντορες, όπως είναι ο Σπύρος ο Κοτσαλίδης, όπως είναι ο Νίκος Ιωάννου, όπως είναι ο Νάσος ο Κοσκινάς και πάρα πολλοί που υπάρχουν στην Πάτρα, εκπληκτικοί άνθρωποι στον τρόπο που συνεργάζονται με τους νέους ανθρώπους, μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Να καλέσουμε τους ανθρώπους, να καλέσουμε τους νέους και όχι μόνο τους νέους. Έτσι, μιλάμε πάντοτε για τους νέους, αλλά έχω ακούσει ιδέες και πολύ πιο μεγάλους σε ηλικία. Να τις επικοινωνήσουν τις ιδέες με κάποιους ανθρώπους. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που υπάρχουν σε αυτές τις εκδηλώσεις που οργανώνει κάθε ένας από εμάς που είμαστε εδώ και έξω από αυτό το πάνελ. Και εκεί θα βρεθεί ο κατάλληλος άνθρωπος να υποστηρίξει και να βοηθήσει αυτή την ιδέα να γίνει πραγματικότητα ή αυτή την ιδέα να μετεξελιχθεί σε κάτι που μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Αυτό είναι ένα μήνυμα που πρέπει να το περάσουμε. Στην Πάτρα συμβαίνουν εκπληκτικά πράγματα και συμβαίνουν δίπλα μας. Έτσι. Στον πρώτο όροφο του σπιτιού στο οποίο μένω υπάρχει μια εταιρεία που ξεκίνησε πολύ χαλαρά και έχει δυναμώσει. Ο Νίκος Ιωάννου είχε την εταιρεία του πίσω από το κτέλ στην Πάτρα. Πόσοι φοιτητές έχουν περάσει από το κτέλ και κανείς δεν είχε δει την ταμπέλα στο υπέροχο κτίριο που είχε σε κάποια στάδια ο Νίκος Ιωάννου μετεγκατασταθεί. Ούτε αυτό δεν γνωρίζαμε. Ψωνίζαν από τον Delivery.gr, χρησιμοποιούσαν τον Delivery.gr, περνούσαν μπροστά από τον Delivery.gr και δεν ξέρανε πού είναι. Ας έρθει ο κόσμος σε επαφή με όλους αυτούς τους ανθρώπους, να πούνε την ιδέα τους και το μόνο που έχουν να κερδίσουν είναι γνώση και συμβουλή η οποία θα είναι πολύτιμη. Τα καινούργια γραφεία πάντως στο delivery είναι όντως πιο ωραία από τα προηγούμενα. Υπήρξε μια μετάβαση. Συγγνώμη Γιώργο, η θέα των προηγούμενων γραφείων με το ηλιοβασίλεμα είναι καταπληκτική. Δεν ξέρω για μέσα τα γραφεία, αλλά η θέα δεν παίζονταν. Τώρα που θα ανοίξουν, είστε προσκεκλημένοι όλοι
όλοι για καφέ και στα καινούργια γραφεία να τα δείτε. Νομίζω ότι είναι επίσης όμορφα διαφορετικά. Να πάρω την πάσα. Θυμάμαι όταν είχαμε γνωριστεί με τον Σπύρο του Σερμακέση. Ουσιαστικά η κουβέντα ήταν το ότι επικοινωνήστε τις ιδέες σας, γιατί κάθε φορά που επικοινωνούμε μία ιδέα γίνεται καλύτερη με τη συζήτηση. Δηλαδή υπάρχει αυτή η φοβία στην Ελλάδα ότι θα την πω την ιδέα και θα μου την κλέψει κάποιος και θα πάει να τη φτιάξει και τα λοιπά, και όλο αυτό το πράγμα. Και θυμάμαι σε εκείνη την κουβέντα τότε ότι λέγαμε ότι βρε παιδιά, επικοινωνήστε τις ιδέες σας, γιατί αυτό που εμείς θα κάτσουμε κάτω, θα το σχεδιάσουμε, θα το κάνουμε, ξέρω εγώ, σε 1 μήνα, 2 μήνες, 5 μήνες, 10 μήνες, στην Ινδία θα το κάνουν σε ένα απόγευμα. Δηλαδή τα πράγματα, ξέρετε, ήθελα να πω ότι είναι πολύ πιο μεγάλος, ξέρεις, η δυνατότητα του να κάνεις κάτι αρκετά γρήγορα λόγω του κόσμου. Εμένα πάντως πάνω σε αυτό το οποίο δουλεύει ο Σπύρος, το οποίο είναι εξαιρετικό και χαίρομαι πάρα πολύ που το ακούω, ότι τα πανεπιστήμια έχουν μπει πλέον σε αυτή την διαδικασία, και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί τότε που ήμασταν εμείς δεν είχαν αυτό το mentality τα πανεπιστήμια, οπότε είναι εξαιρετική αυτή η κατεύθυνση. Παρόλα αυτά, εμένα μία από τις πολύ σημαντικές συμβουλές που μου δόθηκε και την χρησιμοποίησα αργότερα στο business, προέρχεται από το χώρο του πανεπιστημίου. Θυμάμαι όταν έκανα δακτορικό τότε στο Δημόκριτο, που ήταν η ερευνητική ομάδα όλοι μαζεμένοι, και υπήρχε έτσι μια δυσαρέσκεια, βρε παιδιά αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε, βρε παιδιά εκείνο δεν γίνεται, αυτό είναι black box και δεν μπορώ να το προσεγγίσω με κάποιο τρόπο. Και θυμάμαι τότε ότι σηκώνεται ο άνθρωπος που έτρεχε την ομάδα τότε και λέει, παιδιά, κοιτάξτε, δεν θέλω προβλήματα, θέλω λύσεις. Αυτό το πράγμα σαν ατάκα θεωρώ ότι είναι από τα σημαντικότερα πράγματα που έχω ακούσει ποτέ. Δηλαδή είναι κάτι που ιδιαίτερα στην ομάδα των developers, γιατί εμένα το background μου από πιτσιρικάς ήταν στο χώρο των προγραμματιστών, οπότε είναι οι άνθρωποι που μου αρέσει να μιλάω, ας πούμε, πάρα πολύ και έχω πολύ καλή επικοινωνία. Θυμάμαι ότι πάντα προτιμώ πάντα να βρούμε ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι οι καλύτεροι, αλλά είναι αυτός που θα βρει τη λύση και θα φέρει, δηλαδή θα ψάξει. Υπάρχει αδιανόητη πληροφορία αυτή τη στιγμή. Ψάξε και βρες τη λύση. Αντέγραψέ το στο φινάλε, δεν με ενδιαφέρει αν θα το αντιγράψεις. Βρες μου το, φέρτο μου να προχωρήσει η δουλειά. Δεν μπορεί να περιμένω να το κάνουμε τέλειο, γιατί ξέρετε γενικότερα και ο χώρος ιδιαίτερα των devs έχουν πάντα ένα mentality ότι παιδιά πρέπει να το κάνουμε τέλεια by the book, όπως πρέπει να γίνει super. Η ιδέα είναι πάμε να βγάλουμε κάτι, πάμε να το βγάλουμε όσο καλύτερα μπορούν και ο κόσμος να το αντιληφθεί, να το χρησιμοποιήσει και το τελειοποιούμε σε δεύτερο χρόνο. Συνεπώς θεωρώ ότι δεν θέλω προβλήματα, θέλω λύσεις ήταν έτσι από τις πολύ δυνατές συμβουλές που μου δόθηκαν, Σπύρο, από το χώρο των academic τότε. Αυτό με το δεν θέλουμε προβλήματα, θέλουμε λύσεις ήταν το πρώτο workshop, νομίζω, του περσινού Restartup. Δηλαδή ήταν το πρώτο session που είχαμε κάνει σε ένα κυκλικό τραπέζι και ήταν ποια είναι η ιδέα σου. Και ξεκινάγαμε και λέγαμε ιδέες. Όχι, θέλω λύσεις. Δεν θέλουμε απλά νέα προβλήματα, θέλουμε νέες καινοτόμες λύσεις. Να προχωρήσω σε ένα λίγο διαφορετικό. Εγώ θα διαφωνήσω. Συγγνώμη, Γιώργο, πρέπει να διαφωνήσω. Όχι να διαφωνήσω στην ουσία, αλλά στις λέξεις. Η επιχειρηματικότητα σημαίνει λύνω ένα πρόβλημα. Άρα αυτό που μου αντιμετωπίζουν όλοι είναι ότι δεν πάνε να λύσουν ένα συγκεκριμένο πρόβλημα. Δηλαδή αρχίζουν και περιγράφουν features, ωραία πράγματα, τι θα μπορούσε να είναι, τι θα μπορούσε να κάνει, αλλά θέλουμε τη λύση, που λέει ο Σπύρος και ο Νίκος, του προβλήματος. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε, πριν ξεκινήσουμε να περιγράφουμε αυτό που λέμε, τι πρόβλημα λύνουμε.
Γιατί η πραγματικότητα της επιχειρηματικότητας είναι ότι κανένας μας δεν είναι διατεθειμένος, είτε αυτός είναι άνθρωπος είτε είναι εταιρεία, να πληρώσει για κάποια υπηρεσία ή ένα προϊόν που δεν του λύνει ένα πρόβλημα ή δεν του καλύπτει μια ανάγκη. Οπότε το βασικό σημείο είναι να καταλάβουμε ποιο πρόβλημα, ποια ανάγκη λύνουμε. Είναι πολύ σημαντικό για να βρούμε μετά λύσεις που ταιριάζουν στο πρόβλημα. Πάνω σε αυτό, λοιπόν, οφείλω να ρωτήσω, επειδή όλοι λέμε ότι θέλουμε να κάνουμε το νέο μας ξεκίνημα και να κάνουμε μια startup εταιρεία ή οτιδήποτε, άμα αυτή τη στιγμή παρουσιαζόταν ένας νέος που θα έλυνε το πρόβλημα κάποιου από εσάς τους 5, έχετε ένα πρόβλημα και υπάρχει ένας νέος με μια ιδέα που μπορεί να το λύσει. Επομένως, θα ήθελα να μπούμε στη διαδικασία να πει ο καθένας από εσάς ποιο είναι αυτό το ένα πρόβλημα που θα θέλετε να έρθει κάποιος αύριο με μια λύση και εσείς θα λέγατε ας συνεργαστούμε. Ποιο είναι το πρόβλημα, λοιπόν, που θα θέλατε σήμερα να λύσει κάποιος για εσάς? Να ξεκινήσουμε από τον Διονύση. Τα προβλήματα είναι καθημερινά. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι είναι μόνο ένα, έτσι. Θα ήταν ουτοπία να λέγαμε ότι έχουμε ένα πρόβλημα και όταν το λύσουμε όλα θα κυλήσουν εύκολα. Γιατί υπάρχουν προβλήματα του εξωτερικού περιβάλλοντος που δεν αφορούν τον ίδιο τον οργανισμό και υπάρχουν και τα εσωτερικά προβλήματα που αφορούν την ίδια τη λειτουργία του οργανισμού και την εξέλιξή του. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό το οποίο θα ήθελα εγώ να λύσω σε ένα σημαντικό βαθμό είναι να κάνω να μετασχηματίσω όσο μπορώ τη λειτουργία μου, κυρίως σε τεχνολογικό επίπεδο. Έχουμε κάνει, όπως είπα και προηγουμένως, πάρα πολλά βήματα στο κομμάτι αυτό, με τις app εφαρμογές, με το να βρισκόμαστε παντού, να έχουμε ξεφύγει από τις πλατφόρμες που θα πρέπει να είμαστε και να πληρώνουμε ή να πληρώνουν οι τηλεθεατές για να μας δουν, να είμαστε δωρεάν παντού. Αυτό όμως το οποίο ακόμα θέλουμε να εξελίξουμε είναι το κομμάτι της διάδρασης, δηλαδή πώς μπορούμε να γίνουμε ακόμα πιο διαδραστικοί σε σχέση με το κοινό το οποίο μας παρακολουθεί. Αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο εγώ προσπαθώ να βρω, είτε ο ίδιος είτε μέσω κάποιου που μπορεί να μου προτείνει πράγματα και να μου πει ότι αν θέλεις μια καλύτερη διάδραση, αν θέλεις να φέρνεις τον τηλεθεατή πιο κοντά σε σένα, θα ήταν ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να γίνει. Αυτή τη στιγμή αυτό που έχουμε είναι να κατακλεισόμαστε από τηλέφωνα. Πολλές φορές δηλαδή έχει τύχει να είναι οι άνθρωποι μας ένα help desk του προβλήματος που έχει ο κάθε πολίτης και θεωρεί ότι ο τηλεοπτικός σταθμός, τον οποίο παρακολουθεί και ενημερώνεται, ότι ίσως να είναι και η λύση του προβλήματος του. Είναι ένα στοιχείο διάδρασης, όμως είναι πολύ παραδοσιακό. Εμείς θέλουμε να το εξελίξουμε λίγο περισσότερο και να φύγουμε από αυτήν τη λειτουργία. Φιλόδοξοι startuppers, άμα έχετε λύση για αυτό το πρόβλημα, μπορείτε να στείλετε ένα email στο ίδιο μοτίβο. Σπύρο Κοτσαλίδη, θα ήθελες να μας πεις το δικό σας πρόβλημα που θα μπορούσε να λύσει ένας ενδεχόμενος αυριανός startupper? Εγώ θα συμφωνήσω με τον Διονύση. Υπάρχει μια θάλασσα προβλημάτων. Ειδικά αυτή την εποχή, να μιλάς για προβλήματα, νομίζω μόνο με λογαριθμική άνοδο θα μπορούσαν να... Όλοι φαντάζομαι και ο Νίκος φαντάζομαι μπορεί αυτό να το συμμεριστεί. Τα προβλήματα συνεχίζουν να έρχονται. Νομίζω χρήσιμο συνεργάτης για κάθε επιχείρηση. Και θεωρώ, νομίζω αυτό είναι η επιτομή, τουλάχιστον για εμάς ενός συνεργάτη. Είναι ο συνεργάτης που μπορούμε να μοιραστούμε ένα κοινό όραμα. Το πιο σημαντικό είναι να έχεις κάποιες κοινές αξίες, ένα κοινό vision με κάποιον. Τότε γίνεται πραγματικά συνεργάτης σου, διότι αν έρθει για ένα πρόβλημα, τι θα γίνει μόλις λυθεί το πρόβλημα? Θα σταματήσει να είναι συνεργάτης σου. Οπότε θα έλεγα να μην κοιτάμε το πρόβλημα, να κοιτάμε περισσότερο το να μπορέσουμε να φτιάξουμε μια ομάδα, ένα οικοσύστημα γύρω μας. Εγώ τουλάχιστον αυτό προσπαθώ να περάσω και στην ομάδα μου. Πρέπει να κοιτάμε γενικότερα το οικοσύστημα. Το οικοσύστημα πρέπει να μεγαλώνει αρμονικά. Πρέπει να μοιραζόμαστε τα θέματά μας ο ένας με τον άλλον και να μπορούμε αυτά τα προβλήματα να τα επικοινωνούμε με τους συνεργάτες μας. Όπως και οι συνεργάτες μας να επικοινωνούν τα προβλήματά τους μαζί μας, έτσι ώστε μαζί να βρίσκουμε λύσεις. Όσο παράδοξο και αν ακουστεί, όλα τα προβλήματα έχουν ένα κοινό pattern. Έτσι, όλα. Και στην αρχή αυτό είναι η αβεβαιότητα και το άγνωστο.
Μετά από ένα σημείο και έπειτα, ειδικά στους software engineers, ας πούμε, είναι μια καθημερινότητα αυτό το πράγμα. Αυτό το ότι, ήρθε αυτό στα χέρια μας, είναι άγνωστο, ας πούμε, 5 ιδέες, η μεθοδολογία μετά βρίσκεται. Οπότε, ο ιδανικός συνεργάτης, το ιδανικό startup, θα ήταν ένα startup το οποίο θα ήταν αρκετά flexible, έτσι ώστε να μοιραστεί το vision του συνεργάτη του και να μπορέσει να προσφέρει κάποιες απαντήσεις πάνω σε αυτά τα πράγματα. Να μπορέσουν να συμπορευτούν για όσο διάστημα, τέλος πάντων, γιατί και οι συνεργασίες δεν είναι ισαΐ. Έχουν αρχή, μέση, τέλος, έτσι. Που και αυτό είναι ok και υγιές. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Αν έπρεπε να πω bullets. Αλλά εντάξει, αν θέλουν to do list πάντως κάποιος, κάτι θα βρούμε. Οπότε προς όλους τους νεαρούς ή ακόμα πιο έμπειρους επιχειρηματίες, άμα έχετε κάποια, δυστυχώς θα πούμε πλατφόρμα, άμα έχετε κάποια πλατφόρμα που να βρίσκει οργανισμούς που να έχουν shared vision και να μπορεί να τους φέρει σε επαφή, μπορείτε να επικοινωνήσετε και να φέρετε την ιδέα σε ένα επίπεδο παραπέρα. Σπύρο Συρμακέση, θα ήθελες να μας πεις κάποιο πρόβλημα που υπάρχει και θα μπορούσε να λύσει ένας ενδεχόμενος startupper? Ναι, και νομίζω ότι αυτό το πρόβλημα θα το έχετε όλοι σε αυτό το πάνελ, έτσι, γιατί ειδικά τώρα στην καραντίνα, εγώ θα πω τη δική μου ιστορία που είναι ίδια με τη δική σας, έτσι. Χρειάστηκε να χρησιμοποιήσω το WebEx, το Teams και το eClass για να κάνω πανεπιστημιακά μαθήματα. Επικοινωνούσα με το Viber, με το Skype, με το Skype for Business, με το Messenger, με το Meet και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστείτε. Χρησιμοποιούσα τα 3 accounts που έχω στο email και 2 accounts που έχω στο Gmail για να πάρω μήνυμα. Μπορεί κάποιος να μου φτιάξει ένα προγραμματάκι που να μου πει, γιατί θυμάμαι ότι μου έστειλε ένα μήνυμα ο Νίκος Ιωάννου. Πού μου το έστειλε αυτό το μήνυμα? Μπορεί να μου βρίσκει δηλαδή κάποιος που πει ότι εγώ έχω πάρει ένα μήνυμα από τον Νίκο τον Ιωάννου και δεν χρειάζεται να ψάξω 11 messaging εργαλεία και άλλα 5 email εργαλεία για να μπορέσω να βρω πού μου έρθει αυτό το μήνυμα, για να μπορέσω να το απαντήσω του ανθρώπου, γιατί περιμένει μια απάντηση. Άμα κάποιος έχει ένα communication tracker, θα ήταν μια πολύ καλή ιδέα να το μοιραστεί με όλο μας το κοινό. Νάσο, θα ήθελες να μας πεις ποιο είναι το ένα πρόβλημα που θα μπορούσε να λύσει κάποιος startupper σήμερα στο Pause for Work? Δεν ξέρω, η αλήθεια είναι ότι το πιο ενδιαφέρον κομμάτι της δουλειάς είναι να ακούμε ιδέες. Δηλαδή, όταν σε κάθε πάνελ μπορούμε να έχουμε ανθρώπους που κάνουν πραγματικά καινοτόμα πράγματα, να λένε προβλήματα που δεν είχες ιδέα ποια είναι κάτι που πραγματικά σε κερδίζει. Αυτό που θα ήθελα πάρα πολύ είναι σε φουτουριστικό επίπεδο, εκτός από την τηλεμεταφορά, ξέρω εγώ, που θα θέλατε όλοι φέτος. Θα ήθελα πάρα πολύ να μπορούσαμε να έχουμε πολύ πιο άμεση να βρίσκουμε τα προβλήματα των εταιριών, ώστε να μπορεί μια ομάδα να έρχεται πολύ πιο γρήγορα σε επαφή με μια εταιρεία, πιθανά πελάτη της. Γιατί αντιμετωπίζουμε, όταν ξεκινάει κάποιος να δημιουργεί κάτι, το λάθος είναι να το ξεκινήσει χωρίς πελάτη. Οπότε, όσο πιο κοντά φέρουμε τις δύο κοινότητες, τόσο καλύτερο είναι. Άρα, αν υπάρχει κάποιο startup που έχει needs assessment εταιρεία η οποία κάνει έρευνα αγοράς, μπορεί να έρθει στο Pause for Work και να μας βοηθήσει να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Νίκο, θέλεις να μας πεις ένα δικό σας πρόβλημα που θα μπορούσε να λύσει κάποιος φιλόδοξος startupper? Ναι, η αλήθεια είναι ότι εμένα η ομάδα μου αυτή τη στιγμή και στη νέα κατάσταση είναι χωρισμένη σε 3 σημεία. Δηλαδή η εταιρεία, το core κομμάτι της, τα κεντρικά μας γραφεία είναι στην Πάτρα. Στην Αθήνα είναι ένα ακόμα κομμάτι περισσότερο εμπορικό, το ίδιο επίσης και στη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή είμαστε σε 3 πόλεις. Η αλήθεια δεν έχω βρει κάποιο τρόπο πάρα πολύ καλό για να τονώσω έτσι
το λεγόμενο team bonding, ας πούμε, δηλαδή το να είναι η ομάδα πάρα πολύ κοντά. Δηλαδή οι πλατφόρμες οι κλασικές, οι οποίες δουλεύουν όλοι, ας πούμε, ξέρω εγώ, τα Slack και όλο αυτό το πακέτο, δεν καταφέρουν να φέρουν την ομάδα πολύ κοντά. Έχω δοκιμάσει πολλά και διάφορα έτσι πραγματάκια, διάφορα, ξέρω εγώ, automations, κάτι ρομποτάκια για να κάνουν stand-up meeting για ομάδα μέσω Slack και τέτοια πράγματα. Δυστυχώς δεν πολύ δουλεύουν όλα αυτά. Συνεπώς, αν υπήρχε μια καλή ιδέα, έτσι ώστε οι distance ομάδες να μπορούν, ας πούμε, να αισθανθούν ότι είναι πιο κοντά και να δουλεύουν περισσότερο ομαδικά και να μην αποκόπτονται στα διάφορα σημεία, θα ήταν μια καλή έτσι λύση. Πάνω σε αυτό το κομμάτι θα ήθελα να πω και μια δική μου ιδέα που θα ήταν πάρα πολύ όμορφο να την είχαμε. Έναν τρόπο να κουρεύεσαι στο σπίτι κατά την καραντίνα, γιατί ήταν τεράστιο πρόβλημα προσωπικό. Ακόμα δεν έχω πάει για κούρευμα μετά την καραντίνα, οπότε αν κάποιος startup έχει μια ιδέα για να κουρευόμαστε στο σπίτι χωρίς φυσική επαφή, θα με ενδιέφερε πάρα πολύ. Τώρα για να κλείσουμε... Ορίστε. Tutorial στο YouTube, άπειρα. Καλύτερα όχι. Θα σου κάνουμε delivery κομμωτή στο σπίτι, εσύ. Με μία λέξη θα ήθελα να περιγράψετε όλοι πώς βλέπετε το μέλλον μετά την καραντίνα, δηλαδή πώς βλέπετε την επόμενη μέρα στο business landscape με μία ακριβώς λέξη, προκειμένου να είμαστε και just in time για να τελειώσουμε το live. Επομένως, με μία λέξη, Νάσο, ξεκινάς εσύ, πώς θα είναι το business landscape αύριο. Πρόκληση. Πρόκληση. Σπύρο Κοτσαλίδη. Εγώ θα έλεγα αχαρτογράφητο. Πρόκληση και αχαρτογράφητο. Μια αχαρτογράφητη πρόκληση. Πρόκληση. Συναρπαστικό. Μια συναρπαστική αχαρτογράφητη πρόκληση. Νίκο. Θα έλεγα ότι θα είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες οι εξελίξεις. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Μια συναρπαστική ενδιαφέρουσα χαρτογράφητη πρόκληση. Και Διονύση. Που οδηγεί σε μετασχηματισμό. Για να συμπληρώσω την πρότασή σου. Μετασχηματισμός είναι η δικιά μου η λέξη, αλλά συμπληρώνω την πρότασή σου κλείνοντας όλο αυτό. Εξαιρετικά. Οπότε έχουμε μια πλήρη πρόταση. Μπορεί κάποιος να την πει όλοι μαζί. Όσο καλύτερα. Είναι μια ενδιαφέρουσα αχαρτογράφητη πρόκληση. Πες εσύ. Μια ενδιαφέρουσα χαρτογράφητη πρόκληση. Έχασα το τέταρτο. Που προκαλεί μετασχηματισμό. Που θα προκαλεί μετασχηματισμό. Οπότε πάνω σε αυτό το footnote μπορούμε να πούμε ότι η καινοτομία είναι κάτι το οποίο υπάρχει, το οποίο η Πάτρα έχει ξεκινήσει και το πηγαίνει ένα βήμα παραπέρα και το εξελίσσουμε και έχουμε πάρα πολλούς stakeholders προκειμένου να προχωρήσουμε και να συνεχίσουμε να κάνουμε τη διαφορά. Το μότο του Startup Greece Week είναι «Μπορεί να ξεκινήσει το μέλλον στην Ελλάδα σήμερα?» και η απάντηση είναι ναι. Γιατί είδαμε 10 πόλεις, πάρα πολλούς panelists, πολλούς ομιλητές να προσπαθούν να φέρουν την αλλαγή και μέσα από αυτό το πάνελ πιστεύω ότι ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία να δώσουμε μια εικόνα για το οικοσύστημα καινοτομίας και επιχειρηματικότητας το οποίο υπάρχει στην Πάτρα. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε έτσι το κομμάτι του κλεισίματος και να κάνουμε ένα wrap-up. Θα ήθελε κάποιος να πει κάτι τελευταίο έτσι πολύ συνοπτικά για το κλείσιμο. Feel free to add. Εγώ θα ήθελα να πω ότι παρά τα προβλήματα μην χάνουμε την αισιοδοξία μας. Το μέλλον είναι μπροστά, ας το κοιτάξουμε κατάματα και ας το ακολουθήσουμε. Και όπου μας βγάλει, μάλλον θα μας βγάλει σε καλό. Σπυρίδων Κοτσαλίδης. Εγώ θα ήθελα να κλείσω μια κουβέντα που μου είχαν πει επί των capital control που ζούσαμε μια αντίστοιχη περίοδο. Και όταν μου την είχαν πει τότε, με είχε προβληματίσει λίγο.
Αλλά βλέποντας το μερικά χρόνια μετά, κατάλαβα πόσο δίκιο είχαν. Είναι ότι οτιδήποτε και αν συμβαίνει, αύριο θα είναι Δευτέρα. Οτιδήποτε και να συμβεί στην κοινωνία. Δεν σταματάνε οι μηχανισμοί. Όλα θα δουλεύουν. Ό,τι και να γίνει. Θα δουλεύουν με έναν διαφορετικό τρόπο, σίγουρα, αλλά θα είναι και η κοινωνία συνεχίζει. Δεν μπορεί να γίνει. Μπορεί να υπάρξει κάποια παύση. Οπότε αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς είναι να προσαρμοστούμε. Θέλοντας και εμείς πια, δηλαδή είναι πασιφανές. Πρέπει όλοι να προσαρμοστούμε, πρέπει να έχουμε commitment. Πολύ σημαντικό. Και να δούμε πώς θα είμαστε τη Δευτέρα και να τρέξουμε όλες τις δουλειές μας, την καθημερινότητά μας. Είμαστε άλλωστε όλοι τόσο ευπροσάρμοστοι. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να έχουμε το commitment. Δηλαδή να συνεχίσουμε να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Υπέροχα. Κάποιος άλλος θα θέλει να κάνει ένα τελικό σχόλιο? Θα έλεγα Γιώργο, και νομίζω ότι όλοι αξίζει τον κόπο να το κλείσουμε, ότι η θάλασσα των προβλημάτων που αναφέρθηκε περιμένει λύσεις. Θεωρώ ότι η επιχειρηματικότητα, δηλαδή κάποιος πρέπει να, αν μπει στον κόσμο μας, όχι να φτιάξει κάτι τρελό, αλλά να επιχειρήσει. Θα δει ότι έχει πολλά πλεονεκτήματα, πολλά μειονεκτήματα, αλλά παίρνεις πολύ περισσότερη πρωτοβουλία. Δεν υπάρχει, δηλαδή αυτή η κρίση που έρχεται, είναι καλύτερα να φτιάξεις τις εξελίξεις παρά να τις κοιτάς. Δηλαδή να χάσεις τη δουλειά σου, φτιάξεις τη δικιά σου δουλειά. Είτε είσαι αυτοαπασχολούμενος, είτε φτιάξεις μια εταιρεία των 1.000 ατόμων, είναι η επιχείρηση. Και πιστεύω ότι είναι μια λύση η επιχειρηματικότητα για όλη αυτή την περίοδο που έρχεται. Εγώ θέλω να προσθέσω ότι πραγματικά η περίοδος της αναρχίας, όποτε υπάρχει περίοδος αναρχίας, είναι και μια τεράστια ευκαιρία. Δηλαδή, εκείνη είναι η στιγμή που πρέπει να σκεφτούμε. Αλλιώς, και είναι η στιγμή που πρέπει να δούμε τι λείπει εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, δείτε για παράδειγμα όλη αυτή την περίοδο. Παράδειγμα, τα σούπερ μάρκετ ζήσανε τη χρυσή τους εποχή. Οι πλατφόρμες τύπου Zoom γίνανε πασίγνωστες σε όλους. Δηλαδή, θέλω να πω ότι πρέπει να πιάνουμε τη στιγμή και να βλέπουμε ανοιχτά το τι λείπει εκείνη τη στιγμή. Είναι περίοδος που γεννιούνται ιδέες, η περίοδος της ανομαλίας. Κάτι τελευταίο σχόλιο, Σπύρο? Εγώ θα προσπαθήσω να μαζέψω αυτά τα buzzwords που μας ταλαιπώρησαν τώρα στην καραντίνα για να το κάνουμε σαν το μήνυμα της επόμενης μέρας. Να πούμε ότι με ατομική ευθύνη να δουλέψουμε συλλογικά για να χτίσουμε μια διαφορετική κανονικότητα. Το προηγούμενο παιχνίδι ακούστηκε αυτό που κάναμε με τις λέξεις. Λοιπόν, για να κλείσουμε κιόλας, για να είμαστε και ακριβώς το χρόνο μας, να ξαναευχαριστήσουμε τα παιδιά από τη διοργάνωση, το Startup Greece Week, οι οποίοι έχουν κάνει μια εξαιρετική δουλειά. Να ευχαριστήσουμε τον τεχνικό μας, τον Τζον Τσιάβος, ο οποίος ήταν εδώ πέρα καθ' όλη τη διάρκεια και φρόντιζε να κυλάνε όλα ομαλά. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά της διοργάνωσης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το υπέροχο αυτό πάνελ, οι οποίοι είναι φίλοι και συνεργάτες. Και μόλις ξαναβρεθούμε όλοι στην Πάτρα, έχουμε πάρα πολλά να κάνουμε, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Νάσο, ξεκινάμε Restartup, συνεχίζουμε δυναμικά, πάμε για το επόμενο βήμα και κοιτάμε προς την επόμενη μέρα. Περιμένουμε τις αιτήσεις και θέλουμε να μιλήσουμε και με πολλά εργαστήρια, αλλά και με την κοινότητα που τον προβληματίζει η επόμενη μέρα, για να δούμε τι καινούργιες ιδέες μπορούμε να φτιάξουμε. Θα ήθελα και εγώ πάρα πολύ να ευχαριστήσω τον Θάνο τον Παράσχο και το Youth Entrepreneurship Club από την Κρήτη, αλλά που συντόνισε ολόκληρη την Ελλάδα. Ξέρω πολύ καλά ότι τέτοιες δράσεις είναι πολύ δύσκολο, πολύ αγχωτικό, πολύ κουραστικό, αλλά το αποτέλεσμα πραγματικά επιβραβεύει την προσπάθεια. Θεωρώ ότι όλα τα βίντεο και όλος αυτός ο κόσμος που το είδε, το παρακολούθησε, και θα ήθελα πάρα πολύ να δω πολλά πράγματα επικοινωνιακά τις επόμενες μέρες για την κοινότητά μας στην Πάτρα, να μπορέσουμε να αναπτύξουμε την επιχειρηματικότητα και είμαστε όλοι στην ίδια αλυσίδα.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την... Να κάνουμε ένα live club για το υπέροχο πάνελ, ένα live club. Και άμα δεν έχετε πρόβλημα να αναφέρω ότι έχει η αδερφή μου χρόνια πολλά σήμερα, οπότε θα ήθελα να της ευχηθώ και από εδώ πέρα, γιατί έφυγα από το σπίτι, χρόνια πολλά στη μικρή μου αδερφή, η οποία γενέθλια σήμερα. Και καλή επιτυχία σε όλους, καλή συνέχεια και συγχαρητήρια και άλλη μια φορά σε όλους για την πολύ καλή δουλειά και την τρομερή διοργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ όλοι. Ευχαριστούμε πολύ.